Καλώς ήρθατε 100% καταπληκτικό φυτισκό ρεχό πυρνοκαψούριδες! Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσόκια, αθλητήρι και αθλητήρες καμ του δόθε! Πάμε και σήμερα για δύο ράδιο ψυχοθεραπείο και αντιψυχοπλακωτισμό λέμε! Ελάτε πουλάκια μου, ελάτε στην παρέα μας, ελάτε να κάνουμε κλειστή τρύπνα στα στεναχώρια, να περάσουμε την μπάλα κάτω τα πόδια της μελαγχολίας, γενικότερα να κάνουμε μια αγνή, μια αυθεντικιά ζουμουσόδα! Εδώ είμαστε, τσάτ στο μικρόφωνο, έχω τεράστια μορφή, έχω γιγαντιαίο, αβυσαλαίο φόβητρο πίσω από την κονσόλα. Κυρίες και κύριοι, ο Χρήστος Κιώσης που την έχει τόσεις, την αυτοπεποίθηση και τη διάθεση να προσφέρει και σήμερα πίσω από την κονσόλα τις απίθμενες γνώσεις του γύρω από το αντικείμενο. Ελάτε, ελάτε πουλάκια μου, ελάτε, Δευτέρα σήμερα, χωρίς να υπάρχει ματς ποδοσφαίρου, πρώτη εθνική, Super League, πώς τη λένε, Super League, άδειες είναι οι Κυριακές. Άμα δεν έχει μπαλίτσα, είναι άδειες ρε παιδί μου, είναι, πηγαίνεις σε ένα εστιατόριο και λες, γεια σας, έρχομαι να φάω, τι σου φέρνει ένα πιάτο το οποίο έχει καρότο, ρύζι, μαρουλάκι, λαχανάκι, βρυξελώνες, σούξου μουξου, ελιά, ελιά με γέμιση, έχει δίπλα επαξιμάδι, ξίδι αυτά, συγγνώμη, κρεατάκι. Χωρίς κρεατάκι τι δεν παίζει, χωρίς κρέας δεν γίνεται ρε παιδιά. Κάπως έτσι είναι. Αφού έτσι επέλεξαν οι φωστήρες που κυβερνάνε το ελληνικό ποδόσφαιρο, αυτό ήθελαν. Πέρασε ένα Σαββατοκύριακο που πλήθυναν για μία ακόμα οι φορές. Για μία ακόμα φορά οι φωνές που λένε ότι τον γκολ ήταν πεντακάθαρο, δεν χρειάζεται να λέμε τα ίδια. Περιμένουμε την Τετάρτη την απόφαση. Την Παρασκευή πολύωρη δικαστική μάχη. Αν υπήρχε ένα σοβαρό κράτος, αν υπήρχε σοβαρή δικαιοσύνη, τότε θα έπρεπε να τιμωρηθεί αυτός ο οποίος δεν βγήκε να παίξει. Αυτός ο οποίος δεν βγήκε να παίξει και ρωτούσε πόσο είναι το σκορ. Αν είναι 0-0 βγαίνουμε, αν είναι 1-0 τρομοκρατία. Τα είπαμε, η προηγούμενη εβδομάδα ήταν πάρα πολύ δυνατή. Ήταν πάρα πολύ δυνατή συναισθηματικά εννοώ, με πολλές διακυμάνσεις, με ένα ποτπουρί από συναισθήματα. Εδώ είμαστε και στις καλές και στις άσχημες και στις εύκολες και στις δύσκολες. Εδώ είμαστε, αυτό σημαίνει ραδιοφωνική παρέα. Θα τα δούμε όλα αυτά, θα τα συζητήσουμε, αν και περισσότερο και από την ίδια τη δίκη, όπου ο Δημητριάδης έφασκε και αντέφασκε, δεν ήξερε τι να πει στο τέλος. Όπου ο Κομίνης δεν έδωσε το παρόν. Πρωτοφανές αυτό τώρα θα, με mail θα γίνει, με mail. Άλλο να είναι εκεί και να είναι αδυσόπιτα τα ερωτήματα και άλλο να απαντάει μέσω mail. Και αν σκεφτούμε τον τρόπο με τον οποίο συνέταξε με άκρος δικηγορικό και λόγιο τρόπο, λες και είχε βγάλει να πούμε 7 πανεπιστήμια ο Αρετόπουλος, ποιος μου λέει εμένα, αυτός, 1-0, ότι δεν θα είναι άλλος που θα απαντάει στα email. Που ξέρουμε εμείς ότι θα ήταν ο Κομίνης και θα απαντάει. Αλλιώς είναι να είσαι εκεί κατάφατσα και να σου λέει το διέκοψες, δεν το διέκοψες. Λες ψέματα, έγραψες εδώ πέρα ότι ακύρωσες τον γκολ κατευθείαν. Εδώ υπάρχει βίντεο και φωτογραφία που φεύγεις κατευθείαν στη σέντρα. Και φεύγει και στη σέντρα και ο επόπτης χωρίς να έχει σηκώσει το σημαίακι. Τι έπαθες, τι έγινε, τι συνέβη. Μήπως πιέστηκες από κάπου, γιατί άλλαξες την απόφασή σου και γιατί την ξανααλλάξες. Και αληθεύει ότι είπε στους παίχτες ΣΑΚ να βγουν να παίξουν. Και τι σου είπαν αυτοί. Αυτά με το mail τρέχα γυρευόπλος. Τέλος πάντων. Δεν μασάμε τίποτα. Αυτό που έγραψα και χθες στο zoomosu.gr. Αυτό που λέω και εδώ από την πρώτη στιγμή. Τώρα είμαστε περισσότερο ΠΑΟΚ από ποτέ. Πιο συσπηρωμένοι από κάθε άλλη φορά ακόμα. Πιο συσπηρωμένοι ακόμα και από την εποχή, από το ξεκίνημα της εποχής Αγοράκη. Εγώ αυτό έχω να πω. Πιο συσπηρωμένοι από το 7. Πιο συσπηρωμένοι και μετά την περσινή κατάκτηση κυπέλου ή μετά από μεγάλες ευρωπαϊκές βραδιές, όπως ήταν με τη Φενέρ, με την Τότεναμ, όπως ήταν. Δεν υπάρχει αυτό που έχει γίνει. Μας έκαναν μεγάλο καλό. Γράψτε δε κάτι το οποίο θα με θυμηθείτε. Τουλάχιστον η μισή που από αυτούς που τώρα περνούν τον Ιβάν Σαββίδη νυχθημερών πριονοκορδέλα θα γυρίσουν και θα τον γλύφουν για μια θέση. Όταν καταλάβουν τι έχει γίνει. Αυτό το οποίο συζητήθηκε ακόμα περισσότερο
Λοιπόν, την Παρασκευή είναι είδηση που σκάει ότι ο Ιβάν μεταβίβασε ή τέλος πάντων πούλησε την εταιρεία του με τα καπνά στην Japan Tobacco 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Χάρηκαν όλοι, χάρηκαν φυσικά και αυτοί που ο άνθρωπος θα του περισσέψουν 2 ευρουλάκια για να πάρει ένα άλλο σακάκι δεύτερο προφανώς, έτσι, γιατί έλεγαν ότι δεν έχει δεύτερο σακάκι να βάλει. Προσέξτε, δεν περίμενε τώρα το 1,6 δις για να φτιάξει τη ζωή του. Αυτό είναι απλά ένα παρακλάδι μόνο. Ακόμα και εκεί όμως βρέθηκαν αυτοί που τόσες μέρες ως φιοκάμπτες όντες προκαλούν μέχρι και τον νύκτο. Δηλαδή εγώ έφτασα στο σημείο να τους λυπάμαι, λέω σκέψου, για να βγάζουν τέτοια λύσα, τι εντολές έχουν πάρει και προφανώς δεν μπορούν να κάνουν αλλώς. Από πού τους κρατούν για να βγάζουν τέτοια λύσα που δεν έβγαλαν ούτε όταν υπήρχαν περιπτώσεις από φόνους, από παιδεραστίες, από εμπόρων ναρκωτικών, τέτοια λύσα δεν υπήρχε. Τώρα λοιπόν, τι να πούν. Βρήκαν βέβαια, ξεπουλάει και φεύγει λέει. Ναι, ξεπουλάει, την έδωσε κοψοχρονιά 1,6 δις την καπνοβιομηχανία. Πόσο σας πονάει, εγώ αυτό έχω να πω. Τι καημό έχετε. Τι καημό. Ίσα ίσα, εδώ περισσότερο από ποτέ και ακόμα με περισσότερο πείσμα, με περισσότερη τρέλα θα είναι εδώ. Βρίσκονται σε κατάσταση πανικού, δεν το περίμεναν. Γελάμε βέβαια με δάκρυα για αυτούς που λένε ότι να, επειδή λέει τώρα έγινε αυτό που έγινε με την ΑΕΚ, γι' αυτό λέει έτρεξε και πούλησε, βρε ντουγάνια, βρε μπούφι, αυτά τα deal τρέχουν μήνες. Να μην σας πω χρόνια για να φτάσει σε μια συμφωνία. Ναι, περίμενε τώρα και επειδή έγινε η ιστορία που μπούκαρε μέσα στο γήπεδο, έτρεξε να πουλήσει, να πούμε, την εταιρεία του. Δεν είναι, ξεπερνάει το όριο του τραγελαφικού. Το ξεπερνάει. Βρήκα να πούν ότι να, τώρα είδες. Πουλάει και φεύγει. Πουλάει και έρχεται. Αυτό έχουμε να σας πούμε. Logistics, ξενοδοχεία, πουλάει και έρχεται. Αυτός είναι ο τρόμος τους. Μήπως και ένα μικρό μέρος από τα 1,6 δις, το ένα μικρό αυτό, δηλαδή κάτι υποδιαστολές να πούμε. Μήπως θελήσει να τα βάλει στον ΠΑΟΚ, να φτιάξει τη νέα τούμπα. Και όσο για το υπονοούμενο που άφησε ο γιος του, ότι όποια απόφαση και να πάρουμε, δεν βγήκαν μερικοί αμέσως με την τρελή χαρά του. Λέει, α, μήπως και φύγουν κιόλας. Μήπως πετύχουν αυτό που θέλανε δηλαδή. Όλοι τους. Δεν εννοούσε αυτό. Απόφαση για το ποιος θα είναι πρόεδρος, αν αλλάξει ο πρόεδρος. Απόφαση για το πώς θα κινηθούν από εδώ και πέρα. Η νέα τούμπα θα χτιστεί. Με όλα αυτά που έγιναν, εσείς τι λέτε. Με όλη αυτή την τεράστια μάσα ανθρώπων που έδειξε αγάπη και εμπιστοσύνη στον Ιβάν, αυτός τι θα σηκωθεί να φύγει. Αυτό όμως ωρέγονται κάποιοι, αυτός είναι ο ευσεβής πόθος τους. Να κάνουμε δηλαδή ρε παιδιά, θα μείνει ο άνθρωπος. Και όπως είπαμε, όλο και κανένα ψηλό θα περισσέψει, για κανένα δεύτερο σακάκι ο καημενούλης αυτός. Συνεχίστηκαν φυσικά από κάθε άκρη της γης, από κάθε άκρη της γης να έρχονται mail και επιστολές και ανακοινώσεις στήριξης προς τον μεγαλομέτοχο, προς τον πρόεδρο, προς τον Ιβάν. Έτσι έχουν τα πράγματα. Έτσι έχουμε τα πράγματα και προχωράμε. Ο Μαωρίσιου είπε το απολύτως εύλογο και λογικό. Πρωταθλητές στο γήπεδο είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε πρωταθλητές. Ξεκάθαρα. Όποιος λέει κάτι άλλο, το μάτς λήγει 1-0 και είμαστε πάνω από την ΑΕΚ στη βαθμολογία. Το τι θα θελήσουν να κάνουν τώρα, το καταλάβαμε όλοι ότι απαγορεύεται να πάρει το πρωτάθλημα. Εντάξει παιδιά, έγινε κατανοητό. Και είδαμε και όλη τη λύσα, όλο τον οχετό, όλη τη λάσπη. Και μετά όπως κάνανε και την άλλη φορά, τα κανάλια θα ζητάνε συγγνώμες με μια μικρή ανακοίνωση, ναι, ότι καταλάβαμε ότι τέλος πάντων θυμάστε την άλλη φορά.
ο Σκάι, που είχε αφήσει υπονοούμενα. Και βγήκε μετά και έλεγε συγγνώμη, δηλώνουμε πως όσα μεταδόθηκαν στον Δελτίο τον Αύγουστο αποτελούσαν γενικής φύσεως δημοσιογραφικές πληροφορίες για τις σχέσεις Ρώσων καπνοβιομηχάνων κτλ. Σε καμία περίπτωση δεν αφορούσαν ατομικά τον κύριο Σαββίδη, τον οποίο σεβόμαστε απεριόριστα. Το έχω μπροστά μου, το διαβάζω. Τόσο στην πολιτική όσο και στην επιχειρηματική του πορεία. Δηλώνουμε ρητά και κατηγορηματικά πως δεν υιοθετούμε πληροφορίες και παραπάνω διαδικτυακές έρευνες και απολογούμαστε αν μετά τη μετάδοση των παραπάνω πληροφοριών υπέστησαν προσβολή στο κύρος και τη φήμη τους. Ένα μέρος μόνο ήτανε από την Κολοτούμπα και τη γονατιστή συγγνώμη. Και άλλες τέτοιες θα έχει. Σεβαστείτε αυτόν τον άνθρωπο που έκανε λάθος, πρώτη-πρώτη το είπαμε και πέσατε πάνω να κανιβαλίσετε. Ανθρωποφαγία τέτοια δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ. Όσοι λοιπόν περιμένατε όλο αυτό να τον κάνει να φύγει, θέλω να σας πω ότι τσιμεντώνετε ακόμα περισσότερο. Ότι η θέλησή του να είναι εδώ είναι ακόμα μεγαλύτερη. Θα μάθετε σιγά σιγά. Θα μάθετε να σέβεστε. Έχω πει πολλές φορές. Ο ΠΑΟΚ καρπαζοεισπράκτορας, ο παθητικός ΠΑΟΚ, ο επαρχιώτης ο φοβισμένος, ο του ρίχνουμε μια κρατική χορηγία για να το βουλώσει, ο τον κρατάμε από τα αυτά με το μεγάλο χρέος του, έπαψε να υπάρχει. Αυτή η περίοδος παρήλθαν επιστρεπτή. Θα μας νιώθετε και θα μας σέβεστε. Και επειδή προφανώς δεν το κατάλαβαν αυτό, μάλλον ζουν στον δικό τους μαγικό κόσμο, σε ένα τρίγωνο στο Κολωνάκι που πίνουν ας πούμε τους περισπούδας τους καφέδες τους όρθιοι σαν τους παπαγάλους με ένα ύφος εγώ είμαι ο Μαμάο και Δέρνο, ο πρώτος που το κατάλαβε είναι ο Μπουμπούκος που ήρθε να μιλήσει στα κουφάλια. Και εκεί αναρωτιέμαι πραγματικά, είναι μεγάλο θράσος ή τελικά είναι άγνοια. Πραγματικά είναι άγνοια, έτσι. Δηλαδή είναι στην κοσμάρα τους. Με όλα αυτά που έχουν γίνει, με όλο αυτό τον τρελαμένο κόσμο που τον έχουν φουντώσει τόσο πολύ, που ακόμα και ο πιο ήπιος, για να χρησιμοποιήσω μία έκφραση που τους αρέσει, όταν τρώγαν τις ξυλιές υπέχτους του Πλατανιά, αλλά ήταν ήπια βία, άκου να δεις τι σκαρφίστηκαν. Άκου Χρήστο Κιώση. Ήπια βία λέει, δεν είναι. Α, όχι, όχι, σε παρακαλώ, φίλε. Άλλο η σκληρή βία, άλλο η ήπια. Έχει διαβάθμιση αυτό. Δεν μπορούμε να τιμωρήσουμε τον Ολυμπιακό, σε παρακαλώ πολύ. Ήπια βία, δηλαδή, ήπια βία, ας πούμε, όταν κουρευόταν κάποιο σχολείο που του κάναμε ζήσε όνια, να ανασένεις όταν λες μόνο λέμε και έτρωγε τον μπούγιο. Ή όπως το λένε κάτω στην Αθήνα, το φατούρο. Αυτό είναι ήπια βία. Κουρεύεται κάποιο, χράφτουν είναι σφαλιάρα στο σβέρκο, έτσι. Με για το κούρεμα ρε! Ήπια βία! Προφανώς κάτι τέτοιο έγινε. Για να χρησιμοποιούν τον όρο. Έλεγα λοιπόν ότι με όλα αυτά, με τον κόσμο να καταλαβαίνει ότι του στερούν αυτό το οποίο δικαιωματικά πήρε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αυτό που περιμένουμε 33 χρόνια και εμείς και οι πατεράδες μας και οι παππούδες μας, όσοι ζουν ακόμα από αυτούς, έρχεται ο άλλος, σε κλέβει μέσα στο σπίτι σου και εγώ θα πρέπει να σκύψω τη μεσούλα μου και να τον κεράσω και σικαλάκι. Να σας βάλω και ένα αφέψιμα, θέλετε, ένα υποβρύχιο. Έχω καταπληκτικό γλυκό κεράσι. Α, τραβείς. Ή μήπως προτιμάτε κάτι πιο ξινό, σε σίκο. Ή σε πικραμύγδαλο. Και το θράσος ήρθε να μιλήσει στα κουφάλια. Να πεις τι στα κουφάλια, Μπουμπούκο. Να πεις τι, Άδωνη Γεωργιάδη. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, μην ψάχνετε να βρείτε κόμματα πίσω από τις κουβέντες που λέω. Και αυτοί εδώ που κυβερνάνε και οι προηγούμενοι και οι επόμενοι και όλοι όσοι ωρέγονται και όλοι. Κανένας δεν βοήθησε τον Κοσμάκη. Κανένας. Άλλος περισσότερο και άλλος λιγότερο φταίει. Γι' αυτό έχει πέσει σαν υποληψία ο πολιτικός κόσμος. Καταλάβαμε όλοι μας. Και ήρθε να μιλήσει στα κουφάλια, να πει τι στα κουφάλια. Δηλαδή τη μία βρίζεται τον Ιβάν και τον Μπάουκ στα κανάλια από το πρωί μέχρι το βράδυ και μετά έρχεται και το θράσος να θέλετε να έρθετε εδώ και να είναι όλα καλά. Πουλάκια και λαϊδούν Ρώσοι νεφάκια παντού. Εννοείται, καταδικάζουμε κάθε πράξη βίας, το επισημαίνω. Κι ούτε λέμε στον κόσμο να πάει να ανοίξει κεφάλια. Αλλά δεν θα πάει ο κόσμος να διαμαρτυρηθεί. Δεν θα φας γιούχα. Δεν θα φας αποδοκιμασία. Τι περιμένεις, να σου στρώσουν και κόκκινα χαλάκια, να χειροκροτήσουμε. Τους έχετε μαυρίσει που τους έχετε μαυρίσει ολονών τις ζωές. Ένα πράγμα έχει ο καθένας. Να ξεφύγει λίγο από τη ζωφερή πραγματικότητα. Να ασχοληθεί λίγο με την ομάδα του.
να ασχοληθεί λίγο με την καψούρα του. Να φύγει λίγο το μυαλό από τις στεναχώριες, από την ενεργία, από τα μνημόνια, από τις τρόικες, από τις κομμένες συντάξεις, από τους φίλους του, τους συγγενείς του που φεύγουν στο εξωτερικό μετανάστες εν έτη 2018. Και εκεί που είναι το αποκούμπι του, εκεί που είναι η μικρή διαφυγή του, ο ΠΑΟΚ πάτε και βάζετε και εκεί και λερώνετε και εκεί με την παρουσία σας. Κάτι τόσο αγνό και τόσο υπέροχο. Και θα έρχεστε εδώ, τι περιμένει, χειροκρότημα. Ε! Γεια σου, Άδωνη! Έτσι ρε, έτσι πάρτε τα μας! Μπράβο, συγχαρητήρια, υπέροχα τα λέτε! Έτσι! Κάντε πλατούλες στον αρχηγό σας! Και ρίξτε χολή με τους τόνους στα κανάλια που σας έχουν καλεσμένους και είστε συνέτεροι. Και έτσι φυσικά και ματαιώθηκε στα κουφάλια η ομιλία του σπουδαίου αυτού πολιτικού. Χάνει βέβαια ο κόσμος, γιατί θα άκουγε πραγματικά πολύ σημαντικά πράγματα. Και αναβλήθηκαν και άλλες δύο, γιατί είχε άλλη μία. Δεν του φτάναν, ήθελε να κάνει μικρή τουρνέ ο Γεωργιάδης. Και μην νομίζω ότι αν έρθει από άλλο κόμμα, το λέω για αυτούς που ψιλοχαίρονται τώρα που λέμε για τον Νέο Δημοκράτη. Ας έρθει κάποιος από το ΣΥΡΙΖΑ να μιλήσει. Ας έρθει τώρα, αυτή την εποχή. Ας έρθει. Ας στείλει κάποιος. Να έρθει κάποιος συνάδελφος του κυρίου Βασιλιάδη. Να μας πει, να ακούσουμε τι θέλει να μας πει. Πειράξατε πολύ ευαίσθητες χορδές του κόσμου. Και αυτό που ακούω εγώ με εκνευρίζει, αυτό που ακούω είναι το «Τι, καλά, δεν βγήκατε στον δρόμο για την ανεργία και αυτά και βγήκατε...» Ναι ρε, για ό,τι γουστάρουμε βγαίνουμε στον δρόμο. Αυτό είναι που μας έχει τρελάνει. Αυτό είναι το αποκούμπι μας. Αυτό είναι το μόνο το οποίο δεν μπορέσατε να λερώσετε, να κυλιδώσετε. Σ' όλα τα άλλα βάλατε χέρι. Εργασιακά, οικονομικά, εθνικά, πολιτιστικά, σ' όλα βάλατε χέρι. Σε παραδόσεις ετών. Δεν έχετε ούτε ιερό ούτε όσιο. Ε, λοιπόν, στον ΠΑΟΚ δεν θα μπορέσετε να βάλετε χέρι. Να το ξέρετε, ό,τι και να κάνετε, δεν πάει να μειώσετε βαθμούς, δεν πάει να αφαιρέσετε. Δεν μπορείτε εκεί, δεν σας παίρνει, δεν έχετε τα άντερα. Δεν έχετε τα άντερα, ακόμα και χθες διάβαζα. Γράφουν, λέει, βέβαια συγκεκριμένα site, τα οποία ξέρουμε ποιοι είναι οι ιδιοκτήτες, γράφουν, λέει, για υποβασμό. Ποιος θα τολμήσει, βρε, γατάκια, να βάλει υπογραφή. Είστε deep για deep, βλάκες. Ποιος θα τολμήσει από εσάς να βάλει υπογραφή. Να υποβαστεί ο ΠΑΟΚ γιατί, επειδή πήγε να πάρει το πρωτάθλημα και επειδή δικαιωματικά του ανήκει και επειδή ήθελε να παίξει και δεν τον άφησαν. Ο ένας κιότεψε, ο άλλος δίλιασε. Ποιος, θα μου δείξτε μου ποιο χέρι θα βάλει. Αυτό ένα μηδέν σας λέω εγώ. Κανένας δεν θα τολμήσει. Κανένας δεν θα τολμήσει να βάλει υπογραφή. Άκου, λέει, υποβασμός. Θα πρέπει όλοι τους να παίζουν στη Β' και στη Γ' Εθνική. Και με τα χρέη τους και με τα εγκλήματα που έχουν κάνει άλλοι. Για τολμήστε! Για τολμήστε! Όχι, σας προκαλούμε δηλαδή. Ρίξτε τον ΠΑΟΚ να δούμε. Ξέρετε τι έχει. Δεν φαντάζεστε τι έχει να γίνει. Και κακώς μπαίνω κι εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είπα καν χορηγούς. Μην ξεχνάτε. Σήμερα θα κληρώσουμε ένα υπέροχο δώρο όπως κάνουμε κάθε Δευτέρα. Τα κρέατα ενός ολόκληρου μήνα. Όσοι πήγατε, μείνατε ενθουσιασμένοι. Στον Εύωσμο, ο Μιχάλης, πεντακάθαρα, εκλεκτά, μερακλείδικα, γουστάρι που είναι εκεί και εξυπηρετεί τον κόσμο. Γι' αυτό τον αγαπάει όλος ο κόσμος. Γι' αυτό είναι τα δύο κορυφαία ακροπολία. Και αυτός, στον Εύωσμο Μενελάου 29, αλλά και στην Νεάπολη, στην Ανδρέα Παπαδρέου 125, ο Άγγελος. Εκλεκτά, έρχονται από την άλλη άκρη. Από την άλλη άκρη της πόλης έρχονται, στον Εύωσμο. Εμείς λοιπόν κληρώνουμε σήμερα τα κρέατα ενός ολόκληρου μήνα για έναν τυχερό από εσάς. Όχι με μηνύματα, θα το κάνουμε με τα τηλέφωνα όπως κάνουμε το τελευταίο καιρό. Δεν πληρώνετε για τίποτα. Φυσικά δεν ξεχνάτε, ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, κορυφαίο όνομα, 51 χρόνια εμπειρίας, ειδικά αυτό το διάστημα με την ΝΕΦ, η εταιρεία που από τη δεκαετία του 70 εξελίσσει τους συντηρητικούς φούρνους, ανακαλύπτοντας το σύστημα θερμού αέρα, το Easy Clean. Τη μοναδική πόρτα που κρύβεται, τη Slide and Hide, από το 1877. Οικιακές συσκευές NEF, πάθος για τη μαγειρική. Στην ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, στο Κορδελιό. Διαχρονική σχέση εμπιστοσύνης. Μην ξεχνάτε επίσης, χορηγός πρώτης ώρας, το καφέ μάγαζο με τον υπέροχο Espresso Vento αρωματικός, νούμερο 1 καφέ στην προτιμήση σας. Και βέβαια υπέροχες 8 διαφορετικές γεύσεις σοκολάτας, Chocolove. Μπείτε και ενημερωθείτε. Στο καφεμάγαζο.gr.
εννοείται χορηγός πρώτης ώρας ότι είναι το όλα στα όρθια, υπέροχα πράγματα και στα δύο καταστήματα, και στην Κωνσταντινούπολεως, αλλά και στη Λεωφόρο Στρατού, 837-166, ο κορυφαίος, ο νοστιμότερος γύρος της πόλης, γλύφετε τα δαχτυλάκια σας, το πιο ζουμερό κοτόπουλο σούβλας, τα πάντα όλα, τα πάντα όλα εκεί. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές, κοιτάμε όσο μπορούμε, κοιτάμε όπου μπορούμε να δώσουμε τραπέζια, να δώσουμε δώρα όσο μπορούμε και όπου γίνεται, όπου γίνεται. Και έτσι θα κάνουμε όλες τις μέρες, σε όλες τις περιπτώσεις. Φυσικά δεν ξεχνάτε ότι κορυφαίο κατάστημα οπτικών στην πόλη είναι τα οπτικά Μανολόπουλος. Τρεις γενιές γυαλιά και οράσεως και ηλίου εκεί στην Παναγία της Αλτάρ 22 δίπλα στον Αγιώργη στην Νεάπολη. Εξυπηρέτηση φοβερή, μάρκες, τα πάντα ό,τι θέλετε. Και από άνθρωπο που γνωρίζει τα ματάκια σας όσο κανένας άλλος. Να σας κόψει το φακό, να σας φτιάξει, να σας περιποιηθεί με το χαμόγελο στα χείλη. Και ο Μανώλης και όλη η οικογένεια. Και η Τόρη. Οπτικά Μανολόπουλος, Optic Stores Μανολόπουλος. Αφού λοιπόν έσκασε το 1,6 δις, αρκετοί λούφαξαν, γιατί κατάλαβαν τι άνθρωπος είναι αυτός που έχει έρθει εδώ και βάζει τα χρήματά του, επενδύει την ώρα που οι άλλοι τα βγάζουν έξω με offshore εταιρείες, με λαμογές, παίρνουν και πηγαίνουν τις εταιρείες τους έξω. Αυτός στην εποχή που όλοι φεύγουν έρχεται και επενδύει. Δεν είπε κανένας ότι δεν έχει κάνει λάθη. Κανένας. Ούτε αγιογραφούμε, ούτε ποτέ το κάναμε. Απλά ό,τι λέμε όλη τη βδομάδα. Όπως όταν είπες, τα χρέη του ΠΑΟΚ είναι και δικά μου χρέη, παρεπιπτόντως τα 11,5 ήταν μαμισιάτικα αλωνών. Δεν ήταν δικά του. Δεν πληρώνει τα δικά του χρέη. Όπως ακούω κάτι μπούφους τώρα να λένε, τι έγινε με τη ΣΕΚΑΠ, με τη ΣΕΚΑΠ, τι έγινε βρε μπούφι. Με τη ΣΕΚΑΠ που θα αναβαθμιστεί, όλη η Ξάνθη θα αναβαθμιστεί με αυτό που θα γίνει. Θα ανοίξουν κι άλλες θέσεις εργασίας. Όταν του την πασάρατε για να μην την πάρει ο Τούρκος, ήταν καλά. Οι ίδιοι που τώρα τον κράζουν, του πασάρανε τότε μια σάπια εταιρεία. Χρεωμένη και εξαθλειωμένη και εγκαταλελειμμένη. Λίγες μέρες πριν είχα πάει στο Ξάνθη ΠΑΟΚ ο δικός και περάσαμε απ' έξω και λέω, τι είναι αυτό ρε παιδιά. Τι είναι αυτό λέει. Αυτό είναι η ΣΕΚΑΠ. Μιλάμε για εγκατάλειψη. Μιλάμε για εγκατάλειψη. Γιατί ρε παιδιά λέω. Εδώ πέρα η περιοχή είναι πάρα πολύ νευραλγική η σημασία της. Είναι ο χώρος αυτός εδώ πέρα είναι πολύ σημαντικός, πολύ κομβικός. Και μου ψιθυρίζει ο ένας που ήταν από εκεί ντόπιος. Γεια σου Φάνη μου, να είσαι γερός. Μου λέει Κωστή, ακούγεται πολύ έντονο, θα την πάρει λέει Τούρκος της ΕΚΑΠ. Καταλαβαίνετε τη σημασία. Επίσης ερώτηση, αυτοί που κελαϊδούσαν για το πρόστιμο, το οποίο πρόστιμο ήτανε νταβατζιλί και αλωνών, έτσι, που έπρεπε πόσο, 35 εκατομμύρια, με το ζόρι να τα πληρώσουν, δηλαδή, εμ πήρε την εταιρεία να τη σώσει, εμ τα προστήματα από άλλους που στο τέλος είχαν να δοθεί κιόλας, έπρεπε να τα πληρώσει. Τώρα θα συνεχίσουν να κελαϊδούν ότι πρέπει ο Ιάπωνας να πληρώσει το πρόστιμο. Θα περιμένω να τους ακούσω στα κανάλια. Τους είδους που τόσο καιρό και λαϊδούσαν. Για να δούμε. Θα συνεχίσουν να φωνάζουν ότι πρέπει ο Ιάπωνας να πληρώσει το πρόστιμο των αλωνών. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Έτσι. Έτσι λοιπόν. Όπως λοιπόν λέγαμε τα λάθη του πατέρα μας, της μάνας μας, του αδερφού μας, αυτόν που αγαπάμε, δεν είναι η ίδια αγάπη, είναι άλλου είδους αγάπη. Είναι άλλου είδους ευγνωμοσύνη για όλα αυτά που έχει κάνει για τον ΠΑΟΚ. Όπως λοιπόν στο λάθος τους, μεγάλο ή μικρό, αυτό είναι ανάλογο με την περίπτωση και το κρίνει ο καθένας, είναι υποκειμενικό. Όπως λοιπόν δεν τους γυρίζουμε την πλάτη, δεν τους αγαπάμε λιγότερο, δεν τους αφορίζουμε, δεν τους διαπομπεύουμε, δεν βγούμε να τους κατηγορήσουμε, δεν τους ισοπεδώνουμε, γιατί είναι δικοί μας άνθρωποι, αυτό ακριβώς έγινε και με τον Ιβάν, από τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου. Δεν ήρθες τότε και είπες τα χρέη του ΠΑΟΚ είναι και δικά μου χρέη. Λοιπόν τα λάθη σου είναι και δικά μας λάθη. Γι' αυτό σύσσωμη όλη η οικογένεια στάθηκε δίπλα του.
πανό είχαμε και από τα αδέρφια της Παρτιζάν που ποτέ δεν ξεχνούν τον δεσμό, τον αδελφικό δεσμό με τον Πανθεσσαλονίκη Αθλητικό Όμιλο Κωνσταντινουπολιτών. Γι' αυτό έβγαλαν και πανό. Ειρήνη, δικαιοσύνη για τον ΠΑΟ και όχι αυτό το οποίο θέλει η Πουτμπίπιπη Αθήνα. Πανό παντού. Πανό παντού. Θα πάμε σε διάλειμμα. Θα γυρίσουμε. Να ανοίξουμε γραμμούλες. Επειδή με ρωτάς, φίλε Βασίλη, για τον Ουάρντα και τη Βαλένθια. Τον Απρίλιο υπάρχει ένα ραντεβού. Εγώ δεν θέλω να φύγει αυτός ο παίκτης από τον ΠΑΟΚ. Το έλεγα τις εποχές που ήταν πολύ, πολύ νοπά τα παραστρατήματά του. Και τα ατοπήματά του. Και τα λάθη του. Και είχα αντίδραση από αρκετούς. Δεν περίμενα να κάνει αυτή τη φανταστική χρονιά, για να το πω. Το είπα από πριν. Τον γουστάρω σαν ποδοσφαιριστή. Η τρέλα του, η μούρλα του. Είναι πολύ ζουμούσου το παιδί, ρε παιδί μου. Είναι η χαρά του παιχνιδιού. Ένας άνθρωπος χαμογελαστός δεν είναι κακό παιδί. Απλά είναι. Έχει αυτό. Έχει μια τρέλα. Έχει μια ωραία τρέλα. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Αυτή την ωραία τρέλα. Αυτό το απροσδόκητο που έχει. Γιατί από μπάλα γνωρίζει καντάρια. Για μένα είναι ο MVP. Μαζί με κανένα δυο δικούς μας. Δικούς μας και όχι αλλού δανεικούς. Δηλαδή αν είναι ο Βιερίνια, αν είναι ο Πρίγιοβιτς, αν είναι ο Πέλκας, ας πούμε. Να πούμε αυτούς τρεις ή ο Βαρέλα. Βάζω μια τετράδα που ήταν η κορυφαία του πρωταθλητή ΠΑΟΚ. Η μαγιά λοιπόν δεν είναι να τον απορρίψεις τον καλό τον παίχτη. Και στέκομαι τώρα, πήρα αφορμή από το μήνυμα του φίλου μας. Η μαγιά είναι, Βασίλη μου, να μπορέσει να του βρει το κλικ. Να του βρει το κουμπί όπως του το βρήκα στον Ατρόμητο. Τώρα τι είναι αυτό, να τον αφήνεις ελεύθερο, να βγαίνει. Δεν με νοιάζει εμένα. Μπορεί να οργώνει μες στο γήπεδο. Δεν με ενδιαφέρει τι ζωή κάνει, σας το λέω ειλικρινά. Εφόσον παίζει σε τέτοιο επίπεδο, δεν με ενδιαφέρει. Αν θα έχει 2, 5 ή 10 γκόμενες, αν θα έχει χαρέμι. Δεν μας νοιάζει. Δεν μπαίνουμε στη διαδικασία. Μπαίνουμε στη διαδικασία αυτή όταν ο παίχτης σέρνεται. Τότε ασχολούμαστε με το τατουάζ, με το ντιμπιντάι, με τις γκόμενες, με τα ξενύχτια. Όταν ο παίχτης οργώνει, θέλετε να σας πω, 5 κορυφαίους που δεν πέφτανε ποτέ νωρίς για ύπνο, αλλά όργωναν σαν σκυλιά μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν χρειάζεται να πούμε τώρα. Πάμε. Διάλειμμα τούμπερ και επιστρέφουμε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε με γραμμούλες να κληρώσουμε και τα κρέατα ενός μήνα από το Ακροπολείο Μιχάλης. Έλα, έλα, πάμε. Μπουκάραμε. Εδώ είμαστε. Ζούμου σου λέμε και κάθε σκάρτο και με. Δεν μασάμε. Δεν σκύβουμε κεφάλι, δεν απογοητευόμαστε. Περάσαμε από 1000 διαφορετικά συναισθήματα την προηγούμενη εβδομάδα. Στεκόμαστε στα πόδια μας. Είμαστε περισσότερο ΠΑΟΚ από ποτέ. Πιο συσπηρωμένοι, πιο συνειδητοποιημένοι, πιο ενωμένοι σαν οικογένεια. Ακόμα και οι κάπως γκρινιάριδες, οι κάπως δύσπιστοι, οι κάπως περίεργοι. Όλοι κατάλαβαν αυτό που λέμε όλο τον καιρό. Ότι απέναντι μένεται μάχη, υπάρχει πόλεμος. Και ότι δεν περισσεύει ούτε ένας, αυτό που λέγαμε. Έρχομαι τώρα στις γραμμές να πω για τον Γιάν Έσπερ, σε αυτό το φοβερό παλικάρι. Πετυχημένος επιχειρηματίας στη Γερμανία, πήρε μέρος σε μια διάσημη τηλεοπτική εκπομπή με τίτλο Γκαλιλαίο και εμφανίστηκε με τη φανέλα του ΠΑΟΚ, προκαλώντας έκπληξη και στους παριστάμενους, αλλά και γενικά σε όσους τον είδαν. Είναι σύμβολος σε εταιρεία Frische Fische, που είναι δηλαδή φρέσκα ψάρια. Και τον ρώτησαν πώς και τα λοιπά. Λέει, έχω, λέει, γνωρίζω φυσικά. Λέει, με πάω και εννοείται. Έχεις βρεθεί ποτέ στο γήπεδο? Το 96 είχα παρακολουθήσει, λέει, πάω και Ηρακλής 2-0. Όταν ήμουνα κατά τη διάρκεια των σπουδών μου που έζησα, λέει, στη Θεσσαλονίκη για ένα χρόνο. Δηλαδή, ένα χρόνο ήρθα και έφαγε την καψούρα. Τι σου έχει μείνει από τη ζωή στη Θεσσαλονίκη? Τι σου έχει μείνει από τη ζωή στη Θεσσαλονίκη, λέει, η μαγική τριάδα. Ο Λευκός Πύργος, η Παοκάρα και ο Βασίλης Καράς. Τι ωραίος που είσαι! Τι ωραίος που είσαι! Αφιερωμένο εξαιρετικά, έρχομαι τώρα στις γραμμές. Ο Γερμανός, έτσι, ο ψυχρός. Γνωρίσαμε και δύο Γερμανόπουλα που ήρθαν με τα παιδιά από το Ανόβερο. Και να δείτε, να μαθαίνουν ελληνικές λέξεις, να μιλούν για την Ελλάδα, για τη Θεσσαλονίκη, για τον ΠΑΟΚ με τρέλα. Δεν έχει αυτό, δεν έχει εθνικότητα. Αυτή η καψούρα δεν έχει. Γνωρίζω, λέει, θρύλους όπως ο Κούδας, ο Ζαγοράκης, ο Σαλπικίδης. Έχω 3-4 και ακόμα παλαιότερες εμφανίσεις.
Και είχα δει και ένα άλλο μάτς. Όποτε έρχεται η ομάδα λέει στην Γερμανία, γνωρίζω φυσικά τον Βιερίνια που έπαιξε εξαιρετικά εδώ στη Γερμανία. Αλλά εδώ όλο το είδος είναι εδώ. Τι σου έχει μείνει η Θεσσαλονίκη, η μαγική τριάδα λέει. Λευκός Πύργος, Παοκάρα και ο Βασίλης. Πόσο ήθος έχεις, είσαι ζουμουσάκι, πόσο ήθος έχεις αγόρι μου, πόσο ήθος. Πάμε ρε, πάμε γραμμές, ζουμουσού λέμε, δεν μασάμε τίποτα, να μην φοβάστε κανένα και τίποτα. Το δίκαιο στο τέλος κερδίζει, μπορεί να ταλαιπωρούμαστε. Και να σας ρωτήσω και κάτι άλλο ρε παιδιά. Το έλεγα σε πολύ δικό μου άνθρωπο χθες. Τι μας δόθηκε εύκολο σε αυτή τη ζωή. Στον ΠΑΟΚ, τι καταφέραμε χωρίς αίμα, χωρίς πόνο, χωρίς προσφυγιά, χωρίς δάκρυ. Τι μας δόθηκε έτοιμο, τι εύκολο βρήκαμε. Τίποτα. Τίποτα. Ακόμα για να φτάσουμε σε αυτόν τον άνθρωπο που τον έστειλε ο Θεός, ακόμα για να φτάσουμε στον Ιβάν, περάσαμε από χίλια κύματα. Φτάσαμε να πουλάμε τα ασημικά μας που λέει ένας άλλος, για να επιβιώσουμε. Και τώρα είμαστε εδώ, δεν μασάμε τίποτα και κανέναν. Τίποτα. Το ποτάμι δεν θα γυρίσει πίσω. Θα πάμε και πρωτάθλημα θα πάρουμε και στη Νέα Τούμπα θα πούμε και σε Ντόνια θα δούμε στην Τούμπα όλα. Μην φοβάστε τίποτα. Κανέναν, κανέναν. Πάμε στις γραμμές, πάμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Κωστή. Τι γίνεται. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Έλα, κάνεις εφτέ για αυτή τη εβδομάδα. Κανόνεις έτσι. Ναι. Κανόνισε, είναι μεγάλο το βάρος πλάτες σου. Κανα δύο ερωτήσεις. Είσαι ο θείος του Βέγκου. Α, έλα αγοράκι μου, έλα. Δύο ερωτήσεις. Μπορώ να επιλέξω κατηγορία πατριδογνωσία, φυσική ιστορία, αθλητικά, πολιτική. Το δεύτερο. Τέχνες. Λοιπόν. Πάμε. Ναι, ναι. Του χρόνου ή του παραχρόνου, αν έρθουν, ξέρω εγώ, Μαρινάκης ή ο. Δεν νομίζω. Λέμε τώρα. Ναι. Μελισανίδης. Επιστημονική φαντασία. Ναι. Θα τους ψάχνουν και αν κυκλοφορούν αυτοί οι φουσκωτοί τους, θα τους παίρνουν τα όπλα. Ρωτάω. Ένα, έτσι είναι ένα φιλοσοφικό το ερώτημα περισσότερο. Εννοείται πως όχι. Φιλοσοφικό είναι το ερώτημα. Ναι, είναι φιλοσοφικό. Εννοείται πως όχι. Θα πάμε στην αστυνομία να ζητήσουμε ευθύνες, ας πούμε, αν δούμε μια φωτογραφία που έχει ανοίξει ο σακάκι του Μελισανίδη, του Μπράβου του και έχει ένα όπλο. Ρωτάω εγώ. Ή θα κινηθεί εισαγγελέας. Το παραβλέπω και αφήνω αυτό για να ξέρουμε τι λέμε. Δεύτερον. Ωραία τα ερωτήματά σου. Είναι όπως τα. Δεν περιμένεις απάντηση. Στα δημοτικά τραγούδια που ρωτάει, μήνα σε γάμο ρίχνονται, μήνα σε χαροκόπι. Μη δε σε γάμο ρίχνονται, μη δε σε χαροκόπι. Ή ρωτάει άλλη, ποια είναι εκείνη που κατεβαίνει ασπροντημένη από το βουνό. Το συμπέθερο, το συμπέθερο. Ναι. Θέλουμε το συμπέθερο. Θα σκοτωθώ! Θα σκοτωθώ! Όχι, βρε. Α. Το τραγούδι, το συμπέθερο με την συμπεθέρα. Η συμπεθέρα, βεβαίως. Ναι, ναι. Κατσίγιανες. Η συμπεθέρα, φίλε, ύμνος. Καθηγητές. Αυτά μόνο εδώ τα ακούτε πρώτη φορά. Δηλαδή είναι διαμάντια μέσα στη λάσπη. Βάζω το χέρι και βγάζω διαμάντια. Δεν μου λες. Έλα, του Ολυμπιακού η εκδίκαση πήρε πάλι αναβολή. Ναι, ναι. Τέταρτη εβδομάδα. Η αναβολή της αναβολής. Δηλαδή, όλο κάτι γρήπες, κάτι πλατυποδίες, κάτι τέτοιο, ναι. Να πούμε κάτι πιτηρίδα. Συζητιέται, γιατί στην εκδίκαση του ΠΑΟΚ προχθές ήταν ο Λίβας λέει σε ό,τι διάρκεια και δεν μίλησε, δεν έκανε τίποτα. Παρακολουθούσε ναι. Τη δίκη. Πώς, φυσικά. Λένε, κυκλοφορούν φήμες ότι παίζει να τιμωρηθεί ο ΠΑΟΚ χοντρά, γιατί θα τιμωρηθεί ο ΠΑΟΚ γι' αυτό, γιατί ο ΕΦΑ, ΦΥΦΑ κτλ. Θέλουν να τιμωρήσουν τον ΠΑΟΚ για παραδειγματισμό, γιατί έπαιρνε παγκόσμιο, γιατί 1002 τώρα. Ένα. Ναι. Δεύτερον, ότι το φύλλο αγώνας έτσι πως συντάχθηκε. Ναι. Έτσι, με το ένα ναι, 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 ναι. Η ΑΕΚ κινδυνεύει σοβαρά με μείον 10. Βεβαίως. Αν αποδειχτεί αυτό ακριβώς. Και τι περιμένει ο Ολυμπιακός στη γωνία για να βγει μετά να πάρει το πρωτάθλημα. Να σου πω κάτι. Χάρισμά τους, αδερφέ. Πραγματικά, στο λέω ειλικρινά. Εγώ έφτασα σε αυτό το σημείο πλέον. Έφτασα σε αυτό το σημείο. Πάρτε το. Το λερωμένο, ρε. Πάρτε το. Πάρτε το. Δεν το γουστάρουμε, ρε. Θα σας το χαρίζουμε. Δεν έχουμε καμία ανάγκη, ρε. Δεν το γουστάρουμε. Δεν το θέλουμε στο τέλος. Πρόσεξε. Πρόσεξε. Άλλο δεν γίναμε. Πάω για τα πρωταθλήματα και άλλο θα καθίσω μυρολατρικά να δεχτώ όλο αυτό. Όχι. Όχι. Αλλά Ολυμπιακός πρωτάθλημα. Εντάξει. Για το φιλικό μου τον Πανιόνιο έχασε προχτές ένα μήνυμα. Ναι, ναι, τέλος πάντων. Φιλιά! Δηλαδή. Γεια σου! Γεια σου, Διέ του Βέγκου. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί! Να είστε καλά όλοι. Αγόρι μου. Να σας δίνει ο Θεούλης δύναμη. Να αγοράκι αντέχετε. Μου. Αγοράκι μου. Λοιπόν, τα τρία τελευταία νούμερα είναι 485 και 4. Περίμενε, Παναγιώτη μου, περίμενε. 485 πάνω.
Σακουλάρα λοιπόν, είναι τα κρέατα ενός respect, μήνα. Επιλέγετε εσείς, έτσι, ό,τι θέλετε. Πρώτα-πρώτα, ναι. Respect στο παουσάκι αυτό το από τη Γερμανία. Πόσο δεν θα το πω Γερμανό, γιατί αποκλείεται να είναι Γερμανό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι ωραίος, ρε φίλε. Τι αμάσιτος. Όχι, τι ωραίος. Δεν υπάρχουν λόγια. Θα πω πάνω σε αυτό και τρία παραδείγματα. Ναι. Λοιπόν, η σειρά είναι τυχαία. Χακόμπο, Λαζάρ και Γουάντα. Ναι, Γουάντα, πώς το λένε, από το Παλκάρι από την Αίγυπτο. Ναι, Γουάντα. Με κανένα κέρδος, κανένα. Ούτε να έχουν προσωπικές φιλοδοξίες, ούτε τίποτα. Βγήκαν και τάχτηκαν δίπλα φυσικά στον αρχηγό μας. Δίπλα στο δικό μας άνθρωπο. Παιδιά, αυτό ψάξτε το σε όλες τις ομάδες του κόσμου, της Ιφιλίου, αν υπάρχει. Αν υπάρχει, φέρτε μου τρία παραδείγματα να πω ναι, ρε δεν παιδιά. Δεν υπάρχει. Όπως κάνει λάθος. Θα μπει στην ίδια λίστα με τους μεγαλοπαράγοντες που ζήτησαν συγγνώμη. Έστω και μία φορά. Είναι άδεια η λίστα. Περιμένω να ψάχνω να βρω εδώ και μέρες. Πουθενά. Δεν υπάρχει αυτό. Ούτε αυτό υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν κάνουν λάθη αυτοί. Αυτοί δεν φίλε δεν τραγουδάνε ούτε το κομμάτι που λέει συγγνώμη λοιπόν, που σ' αγάπησα πολύ. Α, ο Μπουτάρης εμφανίστηκε. Ναι. Όχι ρε Μπουτάρη. Αλήθεια. Κύριε Μπουτάρη, αυτό το 1.600 το μισό από αυτό που πήρε. Θα πάει για την Τούμπα για τον ΠΑΟΚ. Για ποιο λόγο να το επενδύσεις στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Για ποιο λόγο τον βοήθησες. Είσαι μαζί του. Ακριβώς. Ρωτάω, γιατί να το επενδύσεις στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, στο ραντεβού θα ήθελε ο Ιβάν να ρωτήσει την άποψή σου για τη Μακεδονία μας και τα λοιπά, για το όνομα. Τι έχεις κάνει εσύ σαν δήμαρχος, ας πούμε, για αυτή την πόλη, για το ζήτημα αυτό που καίει κάθε Έλληνα, πέρα από κόμματα και παρατάξεις. Πείσε με, να του πει. Πείσε με να επενδύσω. Πείσε με να επενδύσω. Εννοείται. Εννοείται. Να ασχοληθώ. Το ξέρετε. Η εκπομπή είναι μακριά. Που είπα να κάνει προεγγραφές, το είπα μεταφορικά. Ναι, ναι, το κατάλαβα, το κατάλαβα. Καταλαβαίνω. Άσε, δεν χρειάζεται να. Απλά. Απλά. Δεν πρόκειται να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Εγώ οφείλω. Είναι τόσο βρώμικο που δεν μπορώ να το αγγίξω. Παναγιώτη μου, επειδή κόσμο. Καλά, αυτοί που με ξέρουν χρόνια, οκ, ξέρουν ότι δεν υπάρχει. Αλλά οι καινούργοι ψάχνουν από μία κουβέντα, σου λέει, κάνει κριτική στον Άδωνη, άρα είναι από τους άλλους. Από τους άλλους που τους έχω περάσει πριν ο Κορδέλα, που δεν έχω αφήσει κανέναν, γιατί ψάχνονται να βρουν τι ψηφίζει τους άλλους. Δεν έχω τέτοια ζητήματα. Αλήθεια σου το λέω. Εγώ να σε πω κάτι, έτυχε να βάζω βενζίνα σε ένα βενζινάδικο και είπα μια κουβέντα και με λένε, α, είσαι εθνικιστής. Όχι Έλληνας σήμερα, αυτό. Δεν είμαι εθνικής. Μα κάθε φορά που λέω πράγματα για τη Μακεδονία και για την πατρίδα μας, βάζω αστερίσκο, αναγκάζομαι, λοιπόν, ακούς Παναγιώτη, βάζω αστερίσκο κάθε φορά. Δεν είμαι ούτε χρυσαυγίτης, ούτε εθνικιστής, ούτε λαός, ούτε ανέλ, τίποτα από αυτά. Αγαπώ την πατρίδα μου, απαγορεύεται να αγαπάω, βλέπω τον Πετρούνια προχθές με τον εθνικό ύμνο. Αυτό ακριβώς, βλέπω τον Πετρούνια, το παλικαράκι αυτό, το υπέροχο, τον βλέπω που ανεβάζει τη σημαία. Η θρησκεία, πώς το λένε, η οικογένεια και πάω. Τι άλλο. Όλα είναι μια αλυσίδα αυτά. Για μας. Έγινε πάνω! Φιλιά! Ένα τελευταίο θέλω να πω. Γιατί σηκώθηκες και έφυγες, κύριε Άδωνη. Πού πήγες. Πού πήγες. Πού πας. Πού πας. Δεν θα μπορέσει Κωστή να μας τρελάνει κανένα. Όχι ρε. Εδώ τα κεντρικά ρε. Εδώ τα κεντρικά. Θα καταλάβατε. Με τι στεναχώρια μας ποτίσατε. Θα πληρώσετε, μέσα εισαγωγικά πάντα, δεν μιλάμε για βία. Αλλά εμείς, δεν απειλούμε κανένα. Όχι, όχι. Θέλω να ισοφαρίσω τα βράδια που εγώ έμεινα άϊπνος, τα βράδια που εμείς μείναμε άϊπνοι, θέλουμε να τα ισοφαρίσετε. Να είμαστε ισοπαλία. Στις άγρυπνες νύχτες, αυτό θέλουμε. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, και ξαναλέω, δεν μιλάω ούτε για βία ούτε για απειλές. Απλά. Που μπορεί να βγει ένα βίντεο. Θα δούμε να κινείται ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, άστα. Φιλιά, φιλιά. Την αγάπη μου, καλημέρα. Γεια σου Παναγιώτη, πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλή σας ημέρα. Καλώς το παιδί. Καλή σας εβδομάδα. Γεια σου Γιώργο. Γιώργο. Ζουμουσού Γιωργάρα μου, αγόρι μου. Πού είναι ο φίλος μας, το πλεράκι μου, ο Μένιος. Θα βγει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γερός να είναι. Όχι, δύο μέρες έχει που δεν βγήκε. Λοιπόν, εξαφανίστηκε τον πιστόλιο ο κύριος Σαββίδης, ο παρέδωσε, να ξέρεις. Ναι. Τέλος και πήρε, τι πήρε, ξέρεις. Παζούκας. Όχι. Άρμα. Του δώσανε οι Ιάπωνες ένα σπαθί σαμουράι. Όχι ρε. Ο καημός
Ο Χάντισον! Και για προσωπική φρουρά του στέλνω τα χελωνιτζάκια του. Μείον 7! Όχι, μείον 7 επειδή τώρα ανέπτυξε σχέση με τη Γιακούζα, πώς τη λένε αυτήν. Με την Ιαπωνέζικη μαφία. Και θα γεμίσουν αφήξεις όλοι τα του ασφορτωμένοι. Μείον 12 γιατί δεν έχει δει όλα τα επεισόδια του Σογκούν. Και άμα δώσει συμμετοχές του ΠΑΟΚ αγοράσουν οι Ιάπωνες, τι θα γίνει. Το φαντάζεσαι. Όχι, ερώτηση. Λέω τελείως άσχετη. Μην προσπαθήσετε να βρείτε κάτι πίσω από αυτό. Στο 1,6 δισεκατομμύρια δεν μπορεί να έχει πει, άκουσε παιδιά, 1,3, αλλά θέλω και ένα τρακοσαράκι για να φτιάξω το γήπεδο. Γουστάρετε. Και το κουμπί βεβαίως. Κλείνει. Όχι, θα πούνε οι Ιαπωνικοί. Θα το φτιάξουμε εμείς με Ιαπωνική τεχνολογία. Θα εμφανίζεται και θα εξαφανίζεται. Δηλαδή θα εμφανίζεται και θα εξαφανίζεται. Δηλαδή, τι, γιατί, για ποιο λόγο. Τις Τετάρτες που θα έχει λαϊκή να διευκολύνει με τον κόσμο το πρωί. Θέλετε να βυθίζετε όλο και να ξαναβγαίνει. Έτσι. Και θα τους μάθουμε τους, την περιφέρεια της Τούμπας να τρώνε το ψάρι και το όμο, πώς το λένε αυτό. Το τσούσι. Όχι, εγώ σε ρωτάω Γιώργο, τώρα έτσι το χαβαλέ μιλάμε όμως. Τι είναι γι' αυτό να πει 1,3 για να σας πουλήσω την εταιρεία μου, την υπέροχη, ναι, με τα καπνά, και βάλτε και άλλα 3 εκατοσταρικάκια, δηλαδή θέλω να πάμε στο 1,6, αλλά αυτά τα 300 εκατομμύρια τα θέλω για το γήπεδο. Να κάνω μια τούμπα που κοστίζει 90 εκατομμύρια και να φέρω και 200 εκατομμύρια παίχτες. Τι θα του πει κανένας τίποτα. Πού ξέρουμε ότι δεν έχει γίνει. Και θα μου κάνει ένα γήπεδο το οποίο θα γίνει και παγωδρόμιο. Γιώργο, θέλω εσείς οι μεγαλύτεροι να προσέχετε. Θέλω να ζήσετε πολλά ακόμα χρόνια. Το λέω στον πατέρα μου. Το λέω στον Παύλο. Το λέω στον Κυρδιονή. Το λέω σε σένα. Σας το λέω με αγάπη. Σας θεωρώ συγγενείς μου. Θέλω να προσέχετε να ζήσετε όλα αυτά τα οποία θα γίνουν. Να μου προσέχετε, να μην φύγει κανένας. Προσέχετε. Το νου σας. Έτσι, γιατί η τουλάρα μας έσκασε κλειστή τρίπλα, η τουλάρα, και δεν περνάει ο πόνος. Πότε τα 40 της τούλας. Εντάξει. Τα 40 της τούλας πότε. Τώρα σε λίγες μέρες. Να το ανακοινώσεις πιο μπροστά, μπας και μπορέσουμε να πάμε. Να το δούμε. Μπορεί η οικογένεια να θέλει να είναι σε πολύ κλειστό κύκλο. Αυτά. Α, καλά, εντάξει. Έγινε. Λοιπόν, βάλε 4-16. 4-16. Γεια σου Γιώργο! Και Μένιο, πάρε τηλέφωνο. Φιλιά. Καλημέρα σας, εδώ είμαστε. Ναι. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το κορίτσι. Καλώς την. Κωστή μου, αυτή η δρομολογία. Αναστενάζεις, ακούω βαρύ αχό. Γιατί τέτοια. Κοίταξε. Γιατί βγάζεις τέτοια αναστεναγμό. Θα σου πω. Αυτοί δρομολογούν βαριά τιμωρία. Για παραδειγματισμό και μια ακόμη φορά στην πλάτη του ΠΑΟΚ. Ναι. Δεν τους έπεσε πέρσι. Που μας βάλουν 7. 7, εμείς 3 η ΑΕΚ. Μπράβο. Λες και μαλώναμε μόνοι 3. Μας. Μόνοι μας, με ολογράμματα. Ναι. Σκιές ήτανε. Δεν τους έφτασε αυτό. Πρέπει να εξαντλήσουν την αυστηρότητά τους για να ικανοποιηθεί και η UEFA. Ναι. Και πρέπει πάλι εμείς να είμαστε το θύμα. Εκείνο όμως είναι το ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο, το οποίο κανείς δεν το θίγει και περνάει στα ψηλά, είναι το ότι ο γραφικός κύριος Βασιλιάδης, ναι, ο οποίος θα κατέβει στον Πειραιά και... Μία δεύτερη στη Β. Ναι. Μία φορά, δεύτερη φορά στη Β. Ναι. Δηλαδή μας λέει εν ολίγης ότι θα κάθεστε Παναγίτσες, θα σας μπιπ που λες, ναι, και εσύ, ναι, ναι, και δεν θα μπορείτε να μιλήσετε, γιατί αν μιλήσετε, στη Β. Ναι. Δηλαδή, έγινε τούμπα εκκλησία, έγιναν όλοι οι φύλαθλοι, γίναμε... Υποδειγματικοί. Όχι υποδειγματική. Κέρινα ομοιώματα. Και μας ψεκάσανε. Κέρινα ομοιώματα. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Ακριβώς. Και το λέμε με μεγάλο μπράβο στον κόσμο. Ακριβώς. Και στα δυο μάτς. Μπράβο, μπράβο για τα συγκεκριμένα μάτς. Αυτό όμως αυτοί θέλουν να το κάνουν μόνοι μου. Θέλουν να κάνουν την τούμπα εκκλησία. Εμείς να μην μιλάμε ό,τι και να συμβαίνει. Να έρχονται να αποστασιωθούν οι άλλοι, να μπαίνουν μέσα και να κάνουν ό,τι θέλουν. Και εμείς να μην τολμάμε να μιλήσουμε. Γιατί θα ξέρουν ότι θα παίζουμε στην Β' Εθνική. Αυτό το πράγμα δεν πρέπει να δεχτούμε να περάσει. Είναι άδικο. Πρέπει να υπάρχουν και από το εξωτερικό, να έρχονται ειδικοί και από τη μία ομάδα και από την άλλη, όταν είναι ντέρμπι τουλάχιστον, οι οποίοι θα ελέγχουν και θα ελέγχουν και τον διαιτητή, ο οποίος και αυτός άμα κάνει το μέρο λάθος, και αυτός να φέρει μια και κάτι. Δεν θέλω να ανησυχείς. Όχι μόνο να τιμωρούμαστε μόνο. Δεν μόνο θέλω ομάδα. Να ανησυχείς. Είναι πολύ μικρή για να πειράξουν τον πράγμα. Ναι, αλλά αυτό να είναι άδικο ξέρεις. Μέτρο. Δηλαδή είναι εντελώς άδικο. Πρώτη φορά θα είναι. Πρώτη φορά. Αυτό είναι ολέθιο. Αφαιρέσουν. Είναι καταστροφικό. Θα αφαιρέσουν. Παίξαμε 7 μάτς. 7 μάτς. Ο ΣΥΡΙΖΑ που ευνοεί, έτσι.
Δηλαδή με αυτούς εδώ πέρα ότι έχουμε ευνοϊκή αντιμετώπιση. Επτά μάτς και θα πάνε να μας τιμωρήσουν πάλι. Ο ΣΥΡΙΖΑ ευνοεί. Έτσι δεν λέγανε. Μα έτσι δεν λένε. Πιο χτυπημένο. Μα έτσι δεν λέγανε. Και φέτος ποτέ δεν είχε. Έτσι δεν λέγανε ότι ο Τσίπρας σπρώχνει. Δηλαδή αν έσπρωχνε κιόλας τι θα γινόταν. Ο Χαλίφης και ο Χαλίφης. Είπαμε να μην μιλήσουμε πολιτικά. Και να μην αναφέρουμε εμείς Τσίπρας, ναι, μήπως. Άστο, να μην χάσουμε το λοιπόν, προσανατολισμό μας. Ακριβώς. Θα ξέρουμε εμείς τι θα κάνουμε και ξέρουμε πώς θα τιμωρηθούν ο και καθένας. Οι μεν και οι δε. Δεν χρειάζεται να σας πω εγώ. Ο καθένας έχει κριτήριο. Θα πάρουν αυτό που τους αξίζει με το παραπάνω. Θεωρώ με το παραπάνω. Ότι. Και θα είναι και πολύ σκληρή η τιμωρία τους. Δώσε μου και τα τρία τελευταία ψηφία. Και γελάει τελευταίος. Δώσε μου, Εύη, και τα τρία τελευταία ψηφία να σε βάλω. 3-38. Φιλιά, να σε γερή. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα. Χορηγή πρώτης ώρας είναι ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης, οικιακές συσκευές NEF, τα πάντα για τη μαγειρική εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Φυσικά καφεμάγαζο, υπέροχα πράγματα, υπέροχες καταστάσεις που αφορούν στον καφέ. Σας στείλουν ένα καφέ από την αρχή μέχρι το τέλος, όλο τον εξοπλισμό από το α μέχρι το ω μπείτε στο καφεμάγαζο.gr για να δείτε. Optics Stores Μανολόπουλος, τρεις γενιές οπτικά και Οράσιος και Ηλίου και τα πάντα όλα, Παναγίτης Αλδάρη 22 δίπλα στον Αγιώργη στη Νεάπολη, χρόνια εμπειρίας. Και θα αρχίσουμε να δίνουμε και γυαλιά το προσεχές διάστημα. Και βέβαια δεν ξεχνάτε όλα στα όρθια, υπέροχα φαγητά, υπέροχα εδέσματα και στις δυο ψυσταριές και στα δυο γυράδικα και στην Κωνσταντινούπολεως και στην Νεοφόρο Στρατού και σκεπαστή και ζουμερό κοτόπουλο σούβλας και μπέργκερς και ο καλύτερος γύρος της πόλης. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Εννοείται! Τώρα το κατάλαβες! Η Τζένι που έχει κάνει μεγάλο comeback, έτσι, η Τζένι Μπότσι. Αυτό είναι που η Τζένι Μπότσε δεν τη λες κούκλα, δεν είναι όμορφη ρε παιδί μου, έτσι. Όμως δεν ξεχυλίζει. Δεν θέλω να πω ότι τη σύλλαβη λέξη που αρχίζει από κάπα και τελειώνει σε αλφα, έτσι. Αλλά δεν ξεχυλίζει, θηλυκότα δεν βγάζει κάτι ρε παιδί μου, βγάζει. Ακόμα και τώρα που πέρασαν τα χρόνια, έτσι. Δεν είναι όπως εκεί που έστειβε την πέτρα, που τη Βάνα Μπάρμπα ήθελε να τη δες κόμπο, που πήγε να πούμε και ματσακονιάστηκε με τον Τζόρτζο Κλου. Έτσι, τι έγινε Κωστάκη, σε γουστάρει χωριάτισα. Έβαλε και κοινωνικό στοιχείο μέσα. Δηλαδή, εμείς οι πρωτεβουσιάνοι και ήρθε χωριάτσα και σε γουστάρει κτλ. Κάπως έτσι πήγε να τις κλέψει τον άντρα, έτσι είχε γίνει όλη η ιστορία. Μπουκάραμε με Συμπεθέρα που είναι επιθυμία σας. Είναι μια δεκάδα τραγουδιών που θέλω πραγματικά να τα στείλω στον αδερφό και φίλο Άκη Σακισλόγλου να τα παίζει το μήνυμα. Δεν ξέρω ποιες ώρες θα βρει βέβαια. Εντάξει. Να κάνει ένα ένθετο. Ένα ένθετο αθλητήριο. Να πω ότι. Όλη η ομάδα, όλα τα παιδιά και από το μήνυμα, κατόπιν συνεννόηση με τον αδερφό Άκη που είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένο σε θέματα που αφορούν στην προσφορά στον συνάνθρωπο, θα είναι μαζί μας την επόμενη αιμοδοσία. Κατόπιν επιθυμίας βεβαίως να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, αφού είμαστε αδερφάκι του Λίμπερο, είναι ο μήνυμα 107 και 7, να έρθει στην παρέα μας, να, όσο περισσότεροι είμαστε τόσο καλύτερα. Όσο περισσότερα. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα το διαβάσω αυτό το στράτο, το νούμερο, σε δραχμές. Είναι 444 δισεκατομμύρια 648 εκατομμύρια 167.892 και 80. Τα λεφτά που πήρε ο Σαββίδης για την επιχείρηση που πούλησε σε δραχμές. Γεια σου στράτο! Γεια σου φυσικοθεραπευτή! Γεια σου Μότο Μουδανιά! Λοιπόν, μην ξεχαστώ! Χορηγεί δεύτερη ώρα λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο. Οι εξαιρετικά πράγματα τρώτε εκεί. Όποιο πάει, τέλο. Όπου αλλού να φάτε μετά, φαντάζει τίποτα. Φαντάζει ρε παιδί μου μια σκοτεινιά, μια καταχνιά. Εκεί 705-750, τρομερή παντσέτα. Φοβερά τα εδέσματα, υπέροχα εδώ και 16 χρόνια νούμερο 1. Μην ξεχνάτε, χορηγό δεύτερη ώρα μια φορά και έναν καιρό παιδική κατασκήνωση. Όσοι έχετε τα παιδάκια σας και θέλετε να τους επιφυλάξετε ένα καταπληκτικό καλοκαίρι στη Νέα Σκιώνη Χαλκιδικής, τηλεφωνήστε στο 25-67-88 ή στην Αριστοτέλους 22, ενημερωθείτε. Αν είστε εργαζόμενοι χρειάζεστε 50 ένσημα, λέω για τη δωρεάν κατασκήνωση, μέσα στο 17. Αν είστε άνεργοι θα πρέπει να έχετε τετράμινη συνεχόμενη ανεργία. Όσοι γονείς πληρείτε ένα από τα δύο κριτήρια τα παιδιά σας μπορούν να συμμετάσχουν δωρεάν για 15 μέρες. Ενημερωθείτε. Ξαναλέω στο 25-67-88. Φυσικά, Χαλβάς Λουκάς, κορυφαίος στο είδος του. Αυτή είναι η αυθεντική πολιτική γεύση. Τροφοδοτεί όλη την Ευρώπη, όλο τον κόσμο. Αυστραλίες, Αμερικές, χαμός γίνεται. Και εννοείται καλόε, αλόι με μύρτιλο. Νούμερο 1 εταιρεία. Όχι αβαβά πράγματα, μόνο αυθεντικά. Ο Χρήστος Κιάτας και η εταιρεία του. Εκπληκτικά πράγματα. Αλόι σε πολλές γεύσεις, ειδικά με μύρτιλο αυτή την εποχή για. Το διαβήτη παράλληλα με τη φαρμακευτική αγωγή. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές. Κληρώνουμε σακούλα κρέατα το ακροπολείο Μιχάλη στον Εύοσμο.
Ναι, γεια σας. Μήπως γνωρίζετε για ποιο λόγο έγινε η διακοπή του πρωταθλήματος? Για να μπορέσουν να ξεκουραστούν τα παιδιά της ΑΕΚ. Ακριβώς, Καστή. Αγόρι μου, αγόρι μου, αγοράκι μου. Το ζήτησαν οι άνθρωποι με καλό τρόπο. Σταματήστε γιατί είμαστε κουρασμένοι. Δεν τους πέρασε και... Έφτασε, έγινε όλο αυτό το σκηνικό να ξεκουραστούν. Έτσι, έτσι. Να... Νομίζουν με το μυαλό τους ότι θα πάρουν και να τους ξαποστάσουν τα παιδιά. Να ξαποστάσουν κάπως τα παιδιά. Εν τω μεταξύ, Κωστή, βλέπεις πόσος κόσμος στέλνει συμπαράσταση στον Ιβάν, αλλά γενικώς ξένοι ποδοσφαιριστές στις πατρίδες τους τι λένε. Φυσικά. Άνθρωποι που δεν τελευταία, έχουν κάνει. Τελευταία, ξέχασα να σου το πω, δεν ξέρω αν το είδες. Το Μπερμπάτοφ έκανε. Το είπα την ημέρα που το έκανε. Ο Μπερμπάτοφ δεν έχει φίλε κανέναν λόγο αυτή η τεράστια προσωπικότητα ούτε να γλύψει, ούτε λεφτά έχει να παίρνει, ούτε προσδοκά σε μια αυριανή μεταγραφή στον ΠΑΟΚ. Έτσι, και ο Χακόπου το ίδιο, και όλοι τους φίλοι, και ο Λάζαρ, δηλαδή ο Κλάους. Παντού. Κλάους. Όλοι που δεν είναι πια εδώ και ξέρουν τι άνθρωπος είναι. Ας τι να λέμε τώρα, εντάξει. Ας το είπα. Παντού Κωστή και είσαι αντίτυπο παντού στις χώρες που παίζουν, στις χώρες που είναι, από τις χώρες που είναι κτλ. Δεν πειράζει λοιπόν να ξέρεις ότι το πρωτάθλημα λογικό θα το ξεκινήσουν. Άλλη μια εβδομάδα. Πώς? Άλλη μια εβδομάδα. Ναι, δύο εβδομάδες. Είχαμε πει από την πρώτη στιγμή. Αυτό θα γίνει τώρα. Λοιπόν, τι θα γίνει την Τετάρτη, όποιος σας λέει. Όποιος σας λέει επίσης, Μανώλη, ότι ξέρει. Εγώ δεν σου πω λέει τι θα γίνει. Αφήστε, παιδιά. Αφήστε. Εγώ ξέρω. Ας ξεκινήσει όποτε θέλει. Πρώτοι θα είμαστε, πρώτοι θα παραμείνουμε. Και αυτό το πρωτάθλημα είναι δικό μας. Πάρε το χαμπάρι επιτέλους. Έτσι, Τσουκνίνα! Έτσι. Λοιπόν, βάλουμε και στην ενημέρωση Κωστή. Έγινε, αγόρι μου. Φιλιά. Φιλιά. Το κακό, ξέρεις. Boy. Γεια σου, Τσουκνίδα. Γεια σου, Τσουκνίδα. Καλημέρα σας. Σε εσάς μιλάμε, μιλήστε μας κι εσείς αν θέλετε. Ναι. Ζούμος όπως θέλει. Καλώς το παιδί. Καλώς το πλυντήριο. Καλή εβδομάδα σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Με ηθικό ακμαίο, με ψηλά το κεφάλι. Με ψηλά το κεφάλι θέλω. Εδώ είναι τα κεντρικά. Δεν θα μας τρελάνουν αυτοί. Εμείς θα τους τρελάνουμε. Εμείς έχουμε το franchise. Λοιπόν. Ναι. Κοίτα να δεις. Πήγα να μας τρελάνουν. Πρόσεχε τώρα, θα σε πω για μένα. Ναι. Πηγαίνω σε ένα σύλλογο, ξέρεις, χορεύω τρία χρόνια. Μ' αρέσει πολύ. Ναι. Λοιπόν, είσαι ωραίος, φίλε, είσαι πολύ ωραίος. Ναι, ωραίο. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου. Λοιπόν, δεν το περίμενα ποτέ να το κάνω αυτό το πράγμα, αλλά έμεινα. Ναι. Λοιπόν, και άλλαξε όλη η ψυχολογία με διάθεση πολλά. Έτσι, κάντε πράγματα, κάντε πραγματάκια. Και όμως, με αυτές τις παλιβιότητες, σαμώνες της Μεκόνο. Δεν είχες όρεξη να πας να χορέψεις. Λοιπόν, το πιστεύεις, Παρασκευή, Δευτέρα Παρασκευή, δεν πήγα τρεις μέρες. Δεν μπορούσα. Με παίρνει ο Κώστας συνονόματος, ο δάσκαλος τηλέφωνο. Τι έγινε, ρε Κώστα, λέει, πού είσαι? Το λέω, δάσκαλο, να, δεν έχω πολύ έργο. Έχει πλάκα, με λέει, για τον Πάκο. Λέω, πώς το κατάλαβες? Ρε, δεν είσαι καλά, ρε, με λέει. Λέω, θα έρθω τώρα από Δευτέρα, θα έρθω. Λέω, τώρα λέω, λίγο καταλάγεσαι το πράγμα. Κώστα μου. Κι όμως, ρε φίλε, δεν είχα καταλάβει. Άκουσα να σου πω. Καταρχήν. Λες, κοίτα, να δεις, ρε, θα μας ρίξουν και κάτω. Πρόσεξε. Καταρχήν, χρησιμοποιώ πρώτο πληθυντικό. Όλοι μας. Όλοι μας περάσαμε από αυτό το στάδιο την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή, υπήρξαν μέρες που πραγματικά δεν ήθελε να έρθω για εκπομπή. Στο λέω ειλικρινά, και αυτό μου έχει συμβεί στα 19 χρόνια δύο φορές. Τρεις. Μα πρώτη λοιπόν, φορά ένιωσε έτσι. Πρόσεξε. Αυτό θα ήταν η μεγάλη τους νίκη. Να μας δουν αποκαμωμένους, να μας δουν απογοητευμένους, να μας δουν παρετημένους, να μας δουν μελαγχολικούς. Αυτό θα ήταν η νίκη τους. Δεν κατάφερα. Ναι, μπορεί να πέσαμε ένα διάστημα. Όλοι περάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα, και δεν ήταν μόνο η προηγούμενη εβδομάδα, από το Γαύρο και μετά, μιλάμε, για, μιλάμε για ψυχολογικά κρύο ντου, ζεστό ντου. Έτσι, τώρα ξέρεις σημαίνει να βάζεις τον κόλο βαρέλα, να απλώνεις τα χέρια σε ένα πράγμα το οποίο το δικαιούσε, το περιμένεις 33 χρόνια. Άσπισαν και τα δικά μας μαλλιά, μεγαλώσαν τα παιδιά μας. Και έρχεται ο άλλος και σου λέει, όχι, στο κλέβω. Και να έχεις μετά και όλο αυτό τον οριμαγδό εις βάρος του ανθρώπου που έκανε το λάθος. Εγώ το ξαναλέω, οκ. Κωστάκη, εγώ θα πω κάτι. Βλέπω ότι το κλίμα έχει αντιστραφεί πλήρως. Το βλέπουμε γιατί ο κόσμος είναι ενωμένος. Ξέρουν ότι είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο αυτό που συμβαίνει τώρα. Φυσικά. Αλλά και τον Λάκο που σκάψαν αυτοί μόνοι τους να πέσουμε μέσα εμείς, αυτοί οι θαμώνες με εικόνα. Αυτοί. Μόλις είδαν τα 16 χαρτιά. Κλαίω με το παλιοποιώτης, να ξέρεις. Χωρίς αλεξί... Θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι.
Ναι. Ο γιος, δεν θέλω να λέω πολλές φορές πράγματα για τα παιδιά μου, ο μικρός είναι αμαρτία. Ο γιος. Είναι αμαρτία, σαν το Βαγγελάκη. Τι να σου πω, τι να σου πω. Ζυζάνει ο μεγάλο, είναι με ζυζάνει ο μεγάλο. Ναι. Φίλε, χρησιμοποιώ το παλιοποιότητα, κλαίω κι εγώ, κλαίει και ο πατέρας μου. Δηλαδή, του κολλάει. Έλα εδώ ρε παλιοποιότητα! Του πάει και του κολλάει, φίλε, έχει σαν κουστούμι ραμμένο. Τι να του πω. Σε θυμάμαι κάθε φορά. Δηλαδή, κάθε φορά, μόλις κάνει αταξία. Μόλις κάνει ματσαραγκιά. Αυτό με το έμαθε, με το είπε. Ένα παοκτσάκι από το Γήθιο, από την πατρίδα σου κάτω. Μπράβο. Φιλιά πολλά. Έκανε δύο φιλιά. Χρόνια στην Κατερίνη και έγινε παοκτσάκι. Λέει είναι παλιοποιότητα. Έτσι. Έγινε Κωνσταντίνε μου. Φιλιά ζουμου σου. Πάντα, πάντα, πάντα. Φιλιά πολλά, φιλιά πολλά. Είμαστε πιο ενωμένοι, πιο συσπηρωμένοι από ποτέ. Όποιος νιώθει ότι κλονίζεται, να πάρει εδώ τηλέφωνο να μας μιλήσει, να μας το πει. Όποιος φοβάται να πάρει σκύλο, να βάλει συναγερμό. Δεν μαθάμε. Αυτά έθρεψαν τον κόσμο του ΠΑΟΚ τόσα χρόνια. Και αυξάνονταν ο πληθυσμός του ΠΑΟΚ, αυξάνονταν, μεγάλωνε η οικογένεια. Ραγδαία. Ποτέ δεν ποτίσαμε όλο αυτό με τίτλους. Ποτίστηκε με αυτά που μας στέρισαν, όχι με αυτά που πήραμε. Γι' αυτό μη φοβάστε τίποτα. Γι' αυτό χαμογελούν κουνώντας το κεφάλι με κατανόηση και με μια πικρία οι παλαιότεροι. Αυτοί που έζησαν το Λίτσα, αλλά και όλα τα υπόλοιπα τις παλιές δεκαετίες που εμείς ήμασταν αγέννητοι. Τώρα, γι' αυτό ο Ιβάν την Κυριακή έγινε πραγματικά ένας από το λαό, ένας από εμάς. Την Κυριακή μπήκε η σφραγίδα, όλα όσα είχε κάνει, αλλά εκεί που έπεσε μαύρος εντώνει και δεν προφύλαξε καθόλου τον εαυτό του, οι άλλοι στέλνουν άλλους να τα κάνουν. Αυτός μέσα στον αυθορμητισμό του ούτε καν σκέφτηκε να μην βγάλει τον Μπουφάν. Και μπήκε μέσα και τον άλλωσαν. Ο κανιβαλισμός ξεπέρασε κάθε προηγούμενο. Μέσα στην αγνότητά του, μέσα στη θολούρα του έπεσε το μαύρο σεντόνι, εκεί ένιωσε πώς είναι. Λοιπόν, στα πόδια σου λέει τρέχει ο Θανασούλης, αυτό δείχνει ότι είσαι ο προστάτης του. Γεια σου Χρύσα μου, γεια σου κοριτσάρα μου, να χαίρεσαι το Γιαννάκη σου. Πάμε, καλημέρα σας, νέοι! Ναι, καλημέρα. Καλό στο παιδί! Κωστή, Χριστάρα μου! Για όσο καιρό όλοι εκεί κάτω στην Αθήνα και ειδικότερα οι κυτρινιάριδες δεν θα έχουν το θάρρος να παραδεχτούν το γκολ ήταν καθαρό, εμείς δεν θα λέμε ότι ο Ιβάν Σαββίδης έκανε λάθος όταν μπήκε. Σωστό. Σωστό και αυτό. Δεν έχουν τα κότσια να παραδεχτούν ότι το γκολ ήταν καθαρό. Πείτε και πείτε τον, ευχαριστώ. Στην UEFA βάλανε τον άλλο τον Ταραμά, Ταραμόπουλο, όπως λέγεται αυτόν εδώ. Στημένα δημοσιεύματα. Τώρα ανακάλυψαν μια εβδομάδα μετά επιθετικό φάουλ στο Λαμπρόπουλο πριν το κόρνερ. Όχι μόνο, εγώ λέω όχι μόνο στο Λαμπρόπουλο, και στο Μαρινόπουλο και στον Κλαουδάτο. Μπορεί και στον Κλαουδάτο, και ο Κλαουδάτος ήταν στη φάση. Εκτός από τον Λαμπρόπουλο. Είναι τόσο ξεφτύλες. Όταν λέγαμε εμείς πέρυσι, δεν βρέθηκε ένας παοξής ρε φίλε να πει ότι δεν ήταν offside. Όλοι μας. Ναι. Όλοι μας. Όλοι είπαμε. Υπήρξαν συνοπαδοί μας οι οποίοι στεναχωρέστηκαν. Είχα δίπλα μου τον Πιτσιρικά 22 χρόνια. Δεν το χάρηκαν 100%. Δεν χάρηκε ρε Κωστή. Δεν πανηγύρισε. Τέτοιοι είμαστε. Τι έμαθε ότι είναι offside. Χριστό. Δηλαδή... Γι' αυτό φίλε είμαστε διαφορετικοί από τους άλλους. Το καταλαβαίνεις. Ενώ είχε προηγηθεί πεντακάθαρο πέναλτι πέρσι, στο 100% πολλοί κόσμος δεν το χάρηκε. Γι' αυτό είμαστε ξεχωριστοί, αδερφέ. Γι' αυτό είμαστε διαφορετικοί. Επειδή το ξέρουν ότι είναι έτσι ο κόσμος μας, σου είχα πει και από την αρχή ότι ο στόχος είναι διπλός. Ή να μην το πάρει ο ΠΑΟΚ με κάθε τρόπο το πρωτάθλημα, ή αν το πάρει να το έχουν απαξιώσει τόσο πολύ για να μην του ευχαριστηθεί. Οι άνθρωποι είναι αλήτες, είναι βρωμεροί σε όλα τα επίπεδα. Σήμερα Κωστή, απορώ πως δεν μίλησες για τη γιορτή στην Παναχαϊκή, στην Πάτρα φίλε. Σύσσωμος ο τύπος κανονικά με non-paper. Τι τρομερή ατμόσφαιρα στην Πάτρα από 8.000 και δείτε το ποδόσφαιρο και εξαιτίας του ΠΑΟΚ δεν παίζουμε ποδόσφαιρο, γράφει η εφημερίδα της ΑΕΚ, δηλαδή εμετό. Αλλά ό,τι θαύματος, έπεσε ένα ποτήρι στο κεφάλι του προπονητή του Άρη, ρε παιδί μου, με καφέ. Έλα, δεν είναι τώρα, αλίμονο τώρα. Ο οποίος βέβαια το πέταξε γιατί τον είδε λίγο ράθιμο και του ρίξε τον καφέ για να ξυπνήσει. Αφιδατώθηκε ο άνθρωπος. Αφιδατώθηκε. Είναι τέτοια η ξεφτύλα τους Κωστή, έχουν ξεβρακωθεί απίστευτα. Πραγματικά δηλαδή, αν ήμουν 10 φορές υπερήφανος που με πάω και είμαι χίλιες πλέον. Ακριβώς αυτό, όταν λέω κάθε μέρα Χρήστο μου ότι είμαστε περισσότερο ΠΑΟΚ, όλο αυτό το πράγμα
μας αφύπνισε ακόμα και τους γκρινιάριδες ή τους περίεργους που, εντάξει, εγώ πάντα, ξέρεις, με κατανόηση το βλέπω. Ακόμα και αυτούς που γκρίνιζαν για τον παραμικρό, κατάλαβαν αυτό που λέμε. Δεν μας παίρνει μεταξύ μας όταν είμαστε στα ορίγματα να μαλώνουμε για σήματα πράγματα. Δεν μιλάω για προβατοποίηση. Φυσικά θα υπάρχει διαφορετική άποψη. Φυσικά κριτική σκληρή κιόλας στην ομάδα όταν πρέπει. Αλλά όχι μεταξύ μας φαγωμάρα τη στιγμή που αυτό θέλουν οι απέναντι. Κατάλαβες. Αυτό θέλουν. Έχει. Και πρέπει πλέον, ό,τι και αν κάνουν, να μην αφήνουμε τίποτα να πέσει. Τίποτα. Γιατί τώρα τελευταία το ψάξιμο που έπεσε για αυτή την μουλοχτή την κίτρινη, αποδείχθηκε τελικά ότι πάρα πολλά χάρτινα έχει πάρει στην ιστορία της και πάρα πολλά κλεμμένα. Φυσικά. Και από τον Ατρόμητο με γκολ offside και το 82-83 που μας κατάκλυψε για να δύο πάρει κύπελα το κύπελο, χωρίς αγώνα. Τα δύο κύπελα στα χαρτιά, από το ένα έγινε λίτη στο δύο, από τον, τα προημιτελικά τελείωσε το κύπελο και η ΕΠΟ αποφάσισε να το πάρει ΑΕΚ. Πολύ καλή ομάδα. Έτσι έγινε και τώρα. Αποφάσισαν κάποιοι ότι πρέπει να το πάρουν αυτοί. Ακριβώς. Θυμηθείτε λοιπόν, εδώ και πόσο καιρό την κουβέντα του γραφικού. Θυμάστε τι είχε πει. Ο Κερσάβας. Εκείνη την ημέρα το θίξαμε και το αναδείξαμε ακόμα περισσότερο και το τονίσαμε μέσα από την εκπομπή, Χρήστο, που είπαμε ακούστε τι λέει. Δεν λέει το χάσαμε, δεν θα το πάρει ο Ολυμπιακός, δεν το παίρνουμε εμείς. Να ξέρετε, δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Τι λύσα κακιά. Έτσι λύσα. Και κάτι τελευταίο, Κωστή. Υπάρχει μια συνέντευξη του Μελισανίδη το 93 ή το 94 στο Sky τότε, το Δαλευρόπουλο, ο οποίος έλεγε ότι όταν ήταν να γίνει ο τελικός εκείνης της χρονιάς, ναι, ότι δεν γίνεται, λέει, να γίνει ο τελικός στο ΆΚΑ, γιατί, λέει, εκεί παίζει ο Παναθηναϊκός, είναι η έδρα του. Πρόσεξε, το ΆΚΑ, το οποίο από την έδρα της ΑΕΚ τότε τη Φιλαδέλφια είναι 5 χιλιόμετρα, ας πούμε. Γι' αυτό πρέπει στον τελικό, αν περάσει η ΑΕΚ, να μην γίνει ο τελικός στο ΆΚΑ. Δεν μας νοιάζει, κύριε, να βρείτε τρόπο να υπάρχει ασφάλεια παντού. Και να μην κάνετε το έγκλημα που έκανε ο αστυνομικός διευθυντής Βόλου να αφήσει τον κόσμο επίτηδες να σκοτώνεται πάνω σε πεζογέφυρα για να έχουν νεκρούς εκείνη η θέα. Αφύλαχτη. Φιλιά, γεια σου Χριστάρα μου. Να σε καλά, γεια σου Κολομπάμπουε. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Ζουμουσού λέμε. Ζήστε τις μεγάλες στιγμές. Στείλτε μας τα άρθρα σας. Στο γίνε Ζουμουσού αρθρογράφος. Μπαίνετε στο site μας. Δικό μας είναι το site, δεν υπάρχει τίποτα από πίσω. Εμείς. Μανουκίδης τόστησε. Ούτε συμφέροντα, ούτε γραμμές, ούτε κανένα. Τίποτα. Αύριο το κλείνουμε όπως είναι. Τίποτα. Από την τσέπη μας. Έτσι, για να υπάρχει εκπομπή ηχογραφημένη, την ακούτε όποια στιγμή θέλετε. Για τα παιδιά στο εξωτερικό που έχουν διαφορετική ώρα, για εσάς που δουλεύετε και δεν μπορείτε. Αλλά στέλνετε, μπαίνετε στο γίνε Ζουμουσού αρθρογράφος. Μας γράφετε, μην ανησυχείτε καθόλου για τα ορθογραφικά σας. Μόνο να μην είναι γκρίκλεις, παιδιά. Δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά το διορθώνουμε γράμμα-γράμμα, λέξη-λέξη. Αν υπάρχει κάτι. Έτσι, μπείτε εκεί και γράψτε και θα δημοσιευτεί και θα το διαβάσουμε στον αέρα. Έχω μαζέψει αρκετά γιατί είχαμε ένα προβληματάκι τελευταία, δεν μας τα εμφάνιζε. Μας τα εμφάνισε τώρα όλα μαζί, θα τα τακτοποιήσουμε όλα. Πάμε στις γραμμές. Κρέατα κληρώνουμε από το κρεοπωλείο Μιχάλη στον Εύοσμο. Εκλεκτά. Πηγαίνετε, διαλέγετε μια σακουλάρα, βγάζετε όλο το μήνα. Έχω πολύ χαρά κάθε φορά που σας γεμίζουμε το τραπέζι. Και εγώ και ο Μιχάλης. Και δεν είναι ότι θα τούμεναν τα κρέατα, ανάρπαστα. Ανάρπαστα γίνονται, θα τα πουλούσε να ξέρετε. Και ο Μιχάλης και ο Άγγελος. Πάμε, καλημέρα! Ναι! Γεια σας! Σερπαντίνα. Έλα, Σερπαντίνα! Έχει λιώσει βέβαια τώρα από τόσο βροχή, υγρασία εδώ. Έχουν μπει, πέσει άλλο για να κολλήσουν γραμματόσημα, για να φύγουν φάκελοι στην UEFA. Σερπαντίνα, κανονικά πρέπει να γιορτάζει Κωνσταντίνο και Ελένη, έτσι, από τον Τίνα. Γιατί? Α, τον Τίνα. Τον Τίνα, βεβαίως. Καλά, εγώ βασικά πρέπει να γιορτάζω κάθε φορά που γιορτάζει κάποιος μεγάλος σερ. Βεβαίως. Άσχετο τώρα που είπα Τίνα, θυμήθηκα τη Σπυροπούλου, παιδιά, μπήκε άνθρωπος στο Survivor 2. Το στείλαν σε μήνυμα που λέγεται Σόζον Παλέστρος Χάρος. Αυτό είναι το όνομά του. Σόζον είναι το όνομά του. Σόζον Παλέστρος είναι τα δύο μικρά του. Και το επίθετο Χάρος. Σόζον Χάρος. Από πού έρχεται αυτός, από τον άλλο κόσμο? Ή από τον νέο κόσμο και στην Αττική από κάπου. Δεν γίνονται αυτά, ρε φίλε. Σόζον Χάρος. Έπαιρνε βόλτα αυτός ο Χάρος, γίνεται παγανιά και τέτοια. Τέλος πάντων, για πες. Έτσι. Τίποτα, απλά ήθελα να πω ένα ευχαριστώ στον Ιβάν που έσωσε για πρώτη φορά ουσιαστικά το λαό του ΠΑΟΚ. Γιατί πραγματικά δεν ξέρω αν θα αντέχαμε για να μην μπούμε μέσα. Σε περίπτωση που μετά από 5-10 λεπτά ήταν ήξεις αφήξεις και ακύρωνε. Αν μάθαινε ο κόσμος ότι πήρε το πρωτάθλημα. Έτσι, στην ουσία αυτό το γκολ ήταν γκολ Γκουερίνο 1976, έτσι, γκολ Μάιος
στο 89 σκαρφαλούν ο Κάγκελο. Το γκολ του Βαρέλα είναι γκολ τίτλου, παιδιά. Έτσι, νομίζω το καταλαβαίνετε. Έτσι. Ήταν. Λοιπόν, αν ο κόσμος μάθαινε ότι μετά από 10 λεπτά και σούξου μουξου, ψιθύρους, κρύβουμε και το στοματάκι μας τώρα, είναι καινούργια μόδα, για να μην βλέπει η κάμερα τι λέμε. Αν μάθαινε ο κόσμος ότι ακυρώθηκε, του κλέβουν μέσα από τα χέρια το πρωτάθλημα, δεν ξέρουμε τι αντίδραση υπήρχε. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Πιστεύεις δηλαδή ότι αν αυτή τη στιγμή μας άφηνε να κάνουμε ένα δεκάλεπτο, είμαστε στο πεντάλεπτο πάνω, έτσι, ήδη ήταν η τρέλα που το πήγαινε έλα. Ναι. Δεν θα γινόταν, ο Βιερίνη έλεγε στην αρχή να φύγει η ομάδα προς τα έξω. Μετά μπήκε ο Ιβάν, έλεγε τον Ιβάν βγες εσύ έξω να μπούμε εμείς μέσα. Πώς ώρα θα αντέξεις, μωρέ. Παίζουμε την νοημοσύνη μας, εντάξει, ήταν κλασικό το, η παγίδα ήταν δεδομένη, απλά δεν ξέρω κατά πόσο ήταν στημένο Αρετόπουλο και Κομίνιδες διαιτητές, οι οποίοι είναι κατά κάθια του προηγούμενου συστήματος, ό,τι έχουν μείνει, προφανώς τους στέλνουν για τις τελευταίες αποστολές. Ακριβώς. Αυτοκτονίας και οι μετά προηγούμενοι. Φεύγουν και από τη διαιτησία. Γιατί έτσι ουσιαστικά τι θέλουν, θέλουν να κάνουν τι και το έχουν πετύχει. Έχεις μια συμμαχία με τον Βάζελο, συσκίσανε. Υποτίθεται ότι παρεούλα βγήκανε στο τηλεοφόρο. Καλά. Τα ξεχνάμε αυτά. Και στο Ολυμπιακό στάδιο. Στον τελικό. Λυψό, άκα, ναι. Φωνάζαμε εμείς τότε. Όλη τη χρονιά, αδερφέ, όλη τη χρονιά και φέτος. Αν είσαι καθημερινός ακροατής, έλεγα. Ακούω, δεν είμαι ούτε ρεπόρτερ, ούτε παίζω πολύ ξέρω δημοσιογράφος. Η εκπομπή είναι ψυχαγωγή, το έχουμε πει. Αλλά φώναζε όλο τον καιρό. Ιβάν, ούτε με αυτόν συμμαχία. Πόντιος και Παναγία σου μελάκια, ούτε με αυτόν, ούτε με το Μελισανίδη. Όπως σου έμπηξε όλη τη σειρά από τα σαμουράι τα μαχαίρια, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο στην πλάτη ο Αλαφούζος, έτσι και εδώ συμμαχίες με αυτούς δεν έχει. Όλη τη χρονιά το έλεγα. Όταν τεθεί το κοινό συμφέρον, θα σε καθαρίσουν. Θα βρουν τρόπο βρώμικο για να σε βγάλουν από τη μέση, από τη διευγήγηση. Ορίστε. Κοίταξε, ο Μελισανίδης ανοιχτά δεν έχει πάρει θέση κατά του ΠΑΟΚ. Τι ανοιχτά, βέβαια, τι ανοιχτά. Μα τι ανοιχτά. Τι ανοιχτά. Ο δικός μας είδες, ο δικός μας μέσα στην αφέλειά του μέσα αγωγικά μπούκαρε μέσα. Οι άλλοι στέλνουν φίλα άλλου και κάνουν τις δουλειές. Δεν μιλάω για τον Μελισανίδη. Σε καμία περίπτωση λέω γενικά. Έτσι. Ο δικός μας μέσα στην τρέλα του δεν σκέφτηκε ότι τσαλακώνει αυτή τη στιγμή την εικόνα του. Ότι θα πατήσουν εκεί πάνω και θα το διαλύσουν. Έπεσε μαύρο πέπλο σαν απλός οπαδός, φίλε. Όχι σαν εκατομμυριούχος μεγαλομέτωχος. Κατάλαβες, έτσι. Αυτό που θα έκανες εσύ και εγώ, αν είχες το δικαίωμα να κατευθύνεις αυτή την ομάδα. Γι' αυτό λοιπόν, ένας από εμάς και με σφραγίδα. Υπογραφή μπήκε την Κυριακή το βράδυ. Αυτά. Έτσι. Να είσαι καιρός, φιλιά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Μιλήστε μας, γιατί δεν μας μιλάτε, μας το λέτε με το βλέμμα. Το βλέπω στο βλέμμα σας, το διαβάζω στα μάτια σας, στο ύφος σας. Πάμε στον ΜΕΘ επόμενο. Πέσαν όλοι μαζί. Όλοι μαζί, χέρι-χέρι, τρίτος. Όλοι, πέσαν όλοι. Πέσανε μουτσο. Πάμε διάλειμμα, έτσι κι αλλιώς είναι και μισή. Ξαναλέω, επαναλαμβάνω, σχολείο οδηγών Χριστοδούλου. Αν θέλετε να γίνετε εκπαιδευτής, 15 ευρώ το μάθημα, 70 ευρώ παράσεις εξετάσεων και όλα τα οχήματα. Παίρνετε εφόδια, γίνεστε εκπαιδευτής οδηγών. Ενημερωθείτε στο 51-23-58, Λαγκαδά 102. Εκεί γίνεστε δάσκαλος. Έτσι γίνεστε εκπαιδευτής. Να πω ότι κληρώνουμε σακουλάρα κρέατα για το τελευταίο μισάωρο. Η Μαρλής ήρθε. Παίρνετε τηλέφωνο στο 2310-287-888 για μια σακουλάρα κρέατα. Το κροπολείο Μιχάλη στον Εύος. Μα επιστρέφουμε! Τι καλά που πούλησε την εταιρεία και θα έχει και λεφτά για δεύτερο σακάκι, ρε παιδί μου άνθρωπος. Πραγματικά είχαμε μια έγνοια. Είχαμε μια πρεμούρα κάποιοι, είχανε. Άντε, διάλειμμα και επιστρέφουμε! Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε! Εδώ, μπουκάραμε, μπουκάραμε! Γιατρέ? Γιατρέ, νομίζω ότι έχω αμνησία. Τι έχεις? Τι έχω? Απλά ξεκάθαρα πράγματα, δεν έχει. Δεν έχει, εδώ είμαστε! Γεια σου Ντινάκη μου, μπασχετική, όσο λίγη. Γεια σου Μότο Μουδανιά, γεια σου Χρήστο Δαβίδη. Είχε έρθει λέει ο παπάς του ΣΥΡΙΖΑ και το ανέβαλε. Θα καταλάβουν ότι έπαιξαν με κάτι πολύ ιερό. Έπαιξαν με το πιστεύω, με την αγάπη του κόσμου για την ομάδα. Δεν είναι απλά 22 τύποι που κλωτσούν ένα πετσί. Εδώ μέσα, ειδικά αυτή η ομάδα έχει πάρα πολλά πράγματα που έχουν να κάνουν με ιδενικά, με αρχές, με αλυσμόνητες πατρίδες. Με παραδόσεις, με κληρονομιά που μας αφήνουν οι πατεράδες μας και οι παππούδες μας. Ακούμπησαν για να βρωμίσουν, για να κυλιδώσουν κάτι πολύ ιερό.
Το λέμε σε αυτούς που το βλέπουν επιφανειακά. Έλα για μια ομάδα. Ρε, δεν καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για την αξιοπρέπεια εκατομμυρίων ανθρώπων. Παίξατε με αυτό. Με το δίκαιό τους. Αφού λοιπόν σπήρατε ανέμους, θα θερήσετε θύελλες. Και αυτό δεν είναι ούτε απειλή, έτσι, ούτε προτροπή για βία σε καμία περίπτωση. Ο κόσμος όμως έχει φωνή. Τι περιμένετε, να έρχονται δηλαδή εδώ οι πολιτικοί να σου λατσάρουν? Αν είναι τόσο εντάξει απέναντι στον κόσμο, ας έρθουν να κάνουν μια βόλτα στην Αριστοτέλους. Όχι σαν την άλλη φορά που ήρθε ο άλλος και έκλεισε το κέντρο, είχε 200 άτομα φρουρά και χαιρετούσε τις κούκλες στις βιτρίνες. Αφού λοιπόν νομίζουν ότι είναι τόσο εντάξει απέναντι στον κόσμο και έχουν τη συνείδησή τους καθαρή και είναι μη εξαρτώμενοι και είναι άχραντοι και αμόλυντοι, ας έρθουν και ας περπατήσουν μέσα στην πόλη να πούν γεια σου, να σφίξουν το χέρι του λαού τον οποίο υπηρετούν και σώζουν. Ας έρθουν. Εδώ είμαστε. Εδώ. Πάμε στις γραμμές. Ξαναλέω, τηλεφωνείτε στο 287-888 για να βγούμε αέρα και να συγκεντρώσουμε και τα ονόματα για να κληρώσουμε σε ένα 20 λεπτό από τώρα μια σακούλα κρέατα από το Ακροπολείο Μιχάλης στον Εύωσμο. Καλημέρα σας! Κωνσταντίνε, καλημέρα. Καλό στο Σεραίο! Πού είσαι, αδερφέ, τι? Εδώ, αδερφέ, δεν είναι μαγνητοσκοπημένη, ούτε μαγνητοφωνημένη. Γράψε 283 καταρχήν. Μπράβο, είσαι πολύ δυνατός. Ναι, ωραία. Κωνσταντίνε, ναι. Ποιος περίμενε... Αυτός είναι ο Μιλιάν! Ποιος περίμενε ότι, ναι. Ότι με αυτή τη δικαστική εξέλιξη που είχε με τον Ολυμπιακό ότι θα παίζαμε με κόσμο και ποιος μπορεί να προδικάσει το αποτέλεσμα που θα έχει κανένας. Αυτή η δικαστική διαμάχη. Κανένας. Όποιος σας λέει λογάκια, εγώ ξέρω, έχω έναν. Κανένας δεν ξέρει τίποτα, φίλε. Κανένας. Γιατί αυτό τώρα πώς ξεκινάω και το λέω, βγήκε ένας συνακροατής Μπαουξής και είπε ότι η UEFA τι, ό,τι απαιτεί η UEFA θα βγει και θα το πει και δεξιά και αριστερά. Όχι, όπως βέβαια. Και εκεί που το κόλλησε ήταν ο Ψάρτια. Ασχολήθηκε. Αυτά είναι τα ράδιο αρβίλα που βγάζουν τα γατάκια από την Αθήνα. Ακριβώς. Μην τρώτε παραμύθι. Να έχετε το νου σας. Είναι πολύ ύποπτες μέρες. Ακούστε, αυτός που το λέει. Αυτός που το λέει τι είναι. Πού δουλεύει. Τι παρελθόν έχει. Έτσι. Κωνσταντίνε, όλοι ακούσαμε την ακροματική διαδικασία εκεί την ημέρα. Εμένα την αίσθηση που μου έδωσε ο κύριος Καποδίστρας είναι ότι την υπόθεση την έχει λάβει με την αξία που πρέπει, με τη σοβαρότητα που πρέπει και ασχολείται πάρα πολύ σοβαρά για να βγάλει ένα δίκαιο αποτέλεσμα. Γιατί ξέρετε από αυτό το αποτέλεσμα μπορεί να υπάρχει κοινωνική έκρηξη. Φυσικά. Άλλο είναι το κομμάτι του Σαββίδη που ζήτησε συγγνώμη και θα τιμωρηθεί για το λάθος που έκανε. Φυσικά. Στο ποδόσφαιρο όταν γίνεται μια φάση γίνεται γρήγορα έτσι, και έχει σηκώσει offside και στο καπάκι τον άλλο τον έχει σηκώσει ένα τάκι που είναι για κάρτα. Το δίνει η κάρτα όταν έχει σταματήσει η φάση του offside. Δεν υπάρχει εκείνη η φάση, ακριβώς. Έχει τελειώσει, δεν είναι. Ακριβώς. Τώρα, παιδιά, το να γυρίζουμε πίσω και να αναλύουμε αν ήταν γκολ, τέλος, αυτό το πράγμα θεωρείται δεδομένο. Από δηλαδή, εκεί και, πέρα όλα θεωρούν έλειξαν. Σαν να μην έγιναν. Γίνανε από αυτή την αδικία, ο διαιτητής παραπέμπτεται, ο υπόπτης τα ίδια. Ακριβώς. Δηλαδή, συγχαρητήρια στο λαό μας, ρε φίλε, που είχε αυτή την ψυχραιμία. Συγκλώνησε ο κόσμος και στα δύο μάτς. Πρόσεξε, είναι 30.000 άνθρωποι. Δεν έχουν όλοι την ίδια ιδιοσυγκρασία. Δεν είναι όλοι το ίδιο υπομονετικοί. Δεν έχουν όλοι τον ίδιο χαρακτήρα, την ίδια εγκράτεια. Κι όμως, φίλε. Ναι. Και το είπα και το ξαναλέω. Καλά που μπήκε μέσα ο Σαββίδης, γιατί ο κόσμος είπε: γιατί να μπούω, μπήκε μέσα ο πρώτος καθαρίζει για μένα τώρα. Ξέρεις πόσοι το είπαν αυτό. Πολύς που έχω ακούσει εγώ από συζητήσεις. Πολλοί κόσμος. Έχει σκοπό να μπει μέσα. Πολλοί κόσμος. Πολύς. Έσωσε την ομάδα με την πράξη του, έγινε ένας από εμάς όπως είπες, βαφτίστηκε. Ακριβώς. Δηλαδή εκεί θέλεις τον ηγέτη ρε φίλε να μπει μπροστά. Όχι μετά από 2-3 μέρες, άμα έμπαινα και τι θα έκανα. Εκεί παίρνεις την τύχη της ομάδας στα χέρια σου όπως την έχει πάρει και τελείως. Ακριβώς. Απλά πράγματα. Έτσι, απλά πράγματα. Γιατί στη ζωή μιλάνε φίλοι τα γεγονότα και οι πράξεις. Όχι αν θα ήμουν και αν θα έκανα και τι θα έκανα. Το έκανε και τελείωσε. Ακριβώς. Και έτσι πολλά παιδιά από το αυτόφορο και από τον κυνηγητό και από οτιδήποτε και την ίδια την ομάδα. Ο ίδιος βγήκε λίγο τσαλακωμένος, δεν πειράζει. Η στηρέλα να είναι καλά, του σιδερώσουμε το προφίλ να τα πάντα. Ακριβώς. Όλο και κάτι θα περισσέψει από το 1,6 δις. Να στείλει το ένα σακάκι που έχει στο καθαριστήριο και στο σιδεροτέλειο. Κάτι ψηλά. Φιλιά! Γεια σου Στελάρα! Να σε γερός. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Εδώ είμαστε. Ζουμου σου λέμε. Ναι! Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς το ναι. Τι κάνεις. Καλά αδερφέ. Επίσης, πήγα να σου... Δεν είχα τόσα πράγματα στο μυαλό μου για να σου πω. Είσαι ο.
Είσαι εγώ. Είμαι ο Γιώργος. Ναι, έλα ρε Γιώργο. Θα με θυμηθείς. Θα με θυμηθείς. Έχει πει ο Πάριος, φίλε. Βαρδακούρης. Δώσε τρία τελευταία ψηφία για να τελειώνουμε με αυτό. Να σε βάλω. 128. Τέλεια. Τώρα σε ακούω με προσοχή και προσήλωση. Και λέω, είχα τόσα πολλά πράγματα σκεφτόμουν να σου πω, μόλις μου θύμισες τον άλλον με τις κούκλες να χαιρετάει κούκλες, έχω ξεχάσει τα πάντα. Το μόνο που κρατάω είναι αυτόν να κουνάει τα χέρια της κούκλες. Μέχρι και αυτή μπορεί να μην τον ψηφίσει τώρα, έτσι. Μέχρι και η κούκλα μπορεί να μην τον ψηφίσει με τις μαλαμπίμπι που κάνει. Εγώ πιστεύω ότι βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Υπάρχουν πάρα πολλοί νεοδημοκράτες. Θέλω να σας το πω αυτό. Είναι σοβαρό αυτό που λέμε. Πάρα πολλοί νεοδημοκράτες οι οποίοι είναι ΠΑΟΚ. Αν νομίζουν στη Νέα Δημοκρατία ότι θα βάλουν το κόμμα πάνω από την ομάδα, πλανώνται πλάνιν ικτράν. Σύστημα αντικειμένου. Αυτό το κόμμα έχει απογοητεύσει τόσο πολύ κόσμο. Άστο, φίλε. Έτσι κι αλλιώς τα τελευταία χρόνια, που αυτή τη στιγμή ήρθανε και βάλανε, ξέρεις, το τελευταίο καρφάκι. Τι να πεις, τι να πεις. Βάλανε το τελευταίο καρφάκι. Στην υγεία να έχουμε, όλα καλά θα πάνε. Θα το πάρουμε αυτό που το αξίζουμε. Δεν θα είναι αυτή τη στιγμή, θα είναι λίγο αργότερα. Ακριβώς. Θα έρθει. Ακριβώς. Στο τέλος θα δικαιωθούμε σε όλα. Για όλη την ταλαιπωρία που τρώμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει. Νομίζω ότι η δικαιοσύνη κάποια στιγμή έρχεται. Βλέπεις ότι ακόμα και αυτοί κάποια στιγμή κάπου καταλήγουν στο μέρος που τους αξίζει. Ακριβώς. Ακριβώς. Εγώ χθες το συζητούσα με ένα μέλος της Νέας Υόρκης και του έλεγα ότι ξέρεις κάτι, αυτή τη στιγμή πέρα από την τιμωρία Σαββίδη και ΑΕΚ δεν υπάρχει για μένα κάτι άλλο. Ναι. Αυτοί οι δύο πρέπει να τιμωρηθούν. Καλός ή κακός πρέπει αυτοί οι δύο. Τέλος, δεν οτιδήποτε άλλο θα είναι στημένο για να κλέψουν το πρωτάθλημα τον ΠΑΟΚ. Τέλος, παιδιά, το λένε και οι ίδιοι μεταξύ τους ψιθυριστά. Το είπε ο Κονέ, το είπε ο Χιμένεθ. Μας είπε να μην βγούμε. Του λένε του διαιτητή. Του λένε, πόσο είναι το σκορ, παιδιά. Δεν μπορώ να σας πω το σκορ. Θα βγούμε έξω, λέει, εκατοντάδες μαρτυρίες. Δεν το φανταστήκαμε αυτό. Ναι. Θα βγούμε έξω και θα σας πω το σκορ. Α, όχι. 0-0 βγαίνουμε. 1-0 τρομοκρατία. Όποτε μας συμφέρει. Επιλεκτική τρομοκρατία, αν μας συμφέρει το σκορ. Έτσι έγινε. Απλά, ξεκάθαρα. Κοίταξε, όσοι παρακολούθησαν το live, γιατί εκείνη η μέρα ο Λίμπερο έκανε ένα πολύ ωραίο live. Βέβαια, 6 ώρες δεν έβγαλε τα κουκιά από τα αυτιά. Έκανε ένα πολύ ωραίο live. Έτσι πρέπει. Θα καταλάβει ότι ο δικαστής έκανε, δεν χαρίστηκε ούτε σε εμάς ούτε σε αυτούς, σε κανένα. Ναι, έκανε όσες ερωτήσεις έκρινε αυτός ότι ήταν σωστές. Άποψή μου, έτσι. Σωστό. Απλά έπρεπε να είναι εκεί φίλε ο Κομίνης. Εγώ διαφωνώ και με το mail. Ναι. Δεν ξέρουμε αν θα το γράψει ο ίδιος το mail. Ξέρεις τι σημαίνει face to face, πρόσωπο με πρόσωπο, ενώπιος ενώπιο, να το ρωτήσει πράγματα, να φανεί η αμηχανία του, το ψέμα του, η διστακτικότητά του, αν φάσκει και αντιφάσκει, είναι αλλιώς. Κάθε τώρα στο... Εμένα ποιος μου λέει αυτός, 1-0, ότι δεν θα το γράψει άλλος το mail. Γιατί ο Ρετόπουλος μόνος την έγραψε αυτή την... Όχι ρε, το Ρετόπουλος στη συμπληρωματική. Εγώ πρέπει να το θεωρώ ότι αυτό του στείλει αυτό, έτσι. Γιατί ξέρω, πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί με αυτά που λέμε. Θεωρώ ότι του είπανε αυτό πρέπει να στείλεις. Τελείως τα πράγματα είναι απλά. Εμείς δεν μασάμε, θα πάνε όλα καλά. Θα το πάρουμε αυτό που το αξίζουμε έστω αργότερα. Θα το πάρουμε τουλάχιστον εμείς δεν σκύψαμε σε κανέναν από αυτούς. Ποτέ. Και ούτε πρόκειται. Και υπάρχει αρκετός κόσμος που στο τέλος λέει, ρε εσείς θέλετε να το πάρετε. Πάρτε το, είναι ελευθερωμένο. Αν το πάρετε εσείς, είναι βρώμικο, δεν το γουστάρουμε, ρε. Δεν θυμάμαι ποια παιδιά είχαν γράψει όλα... ποια ανακοίνωση. Διαβάσα πολλές την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν θυμάμαι. Νομίζω Μακεδόνες, αν δεν κάνω λάθος. Ότι αυτό δεν πρόκειται να το γλύψουμε από κάτω. Χύθηκε το γάλα. Γλύψτε το από κάτω. Αν το πάρετε εσείς, είναι ελερωμένο. Ο μόνος καθαρός που το αξίζει δικαιωματικά είναι ο ΠΑΟΚ. Τέλος. Όποιος λέει κάτι άλλο. Εντάξει. Καταλαβαίνουμε γιατί. Θα έρθει η ώρα. Σε πήρα τηλέφωνο την προηγούμενη εβδομάδα το απόγευμα και ήσουν με τον μικρό και δεν μπορούσες να μιλήσεις. Ξύπα, θα σου πάρω την επόμενη μέρα. Να με πάρεις, τι θέλεις, ό,τι θέλεις, τι θες να μου πεις. Ό,τι γουστάρεις. Αφού είχαμε πει ότι θα τα συζητούσαμε, αλλά πρέπει την εβδομάδα ήμουν σε αυτή τη φάση που ήμασταν όλοι, που ήμουν χαμένος και έλεγα. Άστο, αδερφέ. Θέλω να μιλήσω με κάποιον. 200 που... κλήσεις. Δεν σηκώναμε ούτε τον πατέρα μας την προηγούμενη εβδομάδα. Ούτε τον πατέρα μας. Δεν είχαμε όρεξη για τίποτα. Εντάξει. Σταθήκαμε στα πόδια μας. Βγήκαμε δυνατοί από αυτό. Συσπειρωμένοι, δεν μασάμε. Φιλιά πολλά! Ζουμουσού και πάρα πολλά! Πάντα, φιλιά! Ζουμουσού, αδερφέ μου! Πρώτα τα 4 γράμματα και μετά τα 3 τα δικά μας. Τα γράμματα. Καλημέρα! Ναι! Γεια σας! Σε εσάς μιλάμε! Γιατί δεν μας μιλάτε! Θα μας πάρουν! Έλα! Ναι! Έλα, Κώστα! Καλώς τον Κυρδιονύση! Έλα, γράφει το όνομά του. Μα θυμίζει την Κωνσταντινούπολη. Ο άσπρη μαύρη κυματίζει και ο δικεφαλός θερίζει. Μες στα γήπεδα μας τρέμουνε πολύ.
Σαράφης Κατσικάρης σου τα ρουσταθερά. Σιάννης και Τερζανίδης τους παίζουν μια χαρά. Ο Μουρατίδης πάντα γλυκά τροφοδοτεί και ο Γιακουμής την μπάλα τη στέλνει καρφωτή. Γεια σου Κώστα! Γεια σου Διονύση μου, υπέροχε άνθρωπε! Πάρε την αποθέωσή σου! Πάρε την αποθέωσή σου! Παίρνω κάθε μέρα και δεν μπορώ να σας πιάσω. Εδώ στον αέρα θα βγαίνεις να ακούμε αυτά τα υπέροχα που λες. Πες στον κόσμο, δεν τα έχεις γραμμένα. Είσαι 80, φεύγα και τα θυμάσαι όλα απ' έξω τα τραγούδια. Έπεσε κιόλας ο άνθρωπος. Τι ωραίος φίλε. 84-83. Θυμάται κατεβατά ολόκληρα απ' έξω για τον ΠΑΟΚ φίλε. Ο Κυρδιονής που φτιάχνει τα υπέροχα ξύλινα κουτιά. Τα υπέροχα ξύλινα κουτιά που έχουμε με ταξιοτυπία. Τι, πόσο ζουμουσού είναι αυτά τα παιδιά, ρε, αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή. Και λέω παιδιά γιατί είναι 80 τόσο χρονών και παραμένουν με τέτοια τρέλα στο βλέμμα όταν μιλούν για τον ΠΑΟΚ. Τι να πω, ρε παιδιά, τι να πω. Μας συγκινούν πραγματικά. Καλημέρα σας! Ναι! Έλα, Κωστάκη, καλημέρα! Καλώ στη Βελανιδωράκη! Τι γίνεται! Έτσι, μπράβο, λοιπόν, ωραία. Το ανέφερε. Άκου τώρα, Κωστή μου. Ναι. Λοιπόν, ο λαό του ΠΑΟΚ ήταν και θα παραμείνει μεγάλο. Μπράβο στα παλικάρια, προχτέ στα κουφάλια, γιατί η μνήμη του δεν μπορεί να λιωθεί από οποιοδήποτε, ούτε να διαστραβλώσουν αυτοί τα πράγματα όπω αυτοί θέλουν. Θέλω να πω το εξή. Κύριοι, δεν μπορείτε να λασπολογείτε κατά του ΠΑΟΚ και μετά να έρχεστε να γλύφετε για ψήφου στη Βόρεια Ελλάδα. Κύριοι, θα είστε πολύ προσεκτικοί απέναντί μας, διότι αρκετοί λάσποι έχετε ρίξει και είναι κρίμα αυτός ο σύλλογος, ο οποίος έχει ταλαιπωρηθεί τόσο πολύ, να τον κυνηγάτε τόσο μα τόσο άδικα. Τώρα, θέλω να πω για τον πρόεδρό μας, ο οποίος, μπράβο μας, έχουμε έναν πρόεδρο ο οποίος έχει να δείξει πάρα πολλά. Αυτό που έκανε αυτό το βράδυ ήταν η μανιά του ΠΑΟΞΥ. Ο ΠΑΟΞΥς πρόεδρος είναι αυτός που λέγεται Ιβάν Σαββίδης. Όσο για το email του κυρίου Κομίνη, εγώ σε κανένα δικαστήριο όσες φορές και αν πήγα δεν ήρθε ποτέ email στα χαρτιά της δικαστικής έδρας. Κύριοι, θα πρέπει ο κύριος αυτός ο Κομίνης και ο κοντοχωριανός μου εδώ ο Ποντίκης να πάνε να καταθέσουν face to face, δηλαδή πρόσωπο με πρόσωπο, για να γίνει, έτσι, να αποδοθεί μάλλον. Σε καλούν για να σε αποθεώσουν για αυτά που λες, αγόρι μου, οι φίλοι σου, σε καλούν, τα ζουμουσάκια τα υπόλοιπα. Λοιπόν, Κωστή μου, αγόρι μου. Θέλω να σου πω και κάτι για να κλείσω, ότι μέσω της εκπομπής σου έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο και τους ευχαριστώ πάρα πολύ από τη Βόρεια Ελλάδα και θέλω να πω το εξής, ότι ο ΠΑΟΚ, ό,τι και να τον κάνουν από εδώ και πέρα, γιγαντώνεται και θα μας σέβονται και θα μας φοβούνται. Έτσι. Αν δεν μας σέβονται, θα μας φοβούνται. Έτσι καταρχήν. Ακριβώς. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Με αυτό τον πρόεδρο, παιδιά, δεν φοβάμαι στήριξη, τίποτα. Μόνο στήριξη και όλα θα πάνε καλά. Δεν φοβόμαστε τίποτα. Γεια σου, Κούδα! Φιλιά! Έτσι. Μη φοβάστε τίποτα. Πραγματικά δεν έχουμε να φοβηθούμε. Το δίκαιο είναι μαζί μας. Θα ταλαιπωρηθούμε. Θα μας και δεν αναφέρομαι σε μία τιμωρία απλή. Εδώ τα πράγματα έχουν πάρει το δρόμο τους, το καταλαβαίνετε. Ότι αργά ή γρήγορα και στο τέλος, τι μας χαρίστηκε. Τι ζήσαμε εύκολο ως ΠΑΟΚ. Τίποτα. Ποτέ δεν μας δόθηκε κάτι. Ποτέ κάτι δεν μας δόθηκε χαριστικά. Ποτέ δεν βρήκαμε τίποτα εύκολο. Ποτέ ο δρόμος δεν ήταν στρωμένος με ροδοπέταλα. Πάντα είχε αγκάθια. Πάντα είχε μέσα πόνο. Πάντα είχε προσφυγιά. Πάντα είχε περιπέτεια. Πάντα είχε μέσα και πολύ στεναχώρια. Οτιδήποτε. Ναι, αυτά όμως ήταν τα βασικά υλικά που έχτισαν το DNA. Αυτά ήταν. Πάμε. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς τον, παιδί. Καλώς τον. Τι γίνεται, τι κάνεις. Έλα. Πήρα να σου πω μια καλημέρα, Κωστή. Είσαι ο. Κώστας λέγουμε. Γεια σου, ρε Κωστάκη. Τι έγινε, σε γουστάρι χωριάτης, α, Κωστάκη. Ναι, το λίμπερο δεν το ήξερα, εξαιτίας που το γνώρισα. Να σε καλά, να σε καλά. Ο Λίμπερο υπήρχε εν ιστορία πολύ πριν από μένα, δεν είμαστε. Εμείς μόνο έτσι. Εμείς ήρθαμε να συμπληρώσουμε. Είμαι Νέα Δημοκρατία Φόλα. Μάλιστα. Θα τους μαυρίσω με οτιδήποτε. Δεν υπάρχει περίπτωση να ψηφίσω εγώ Νέα Δημοκρατία. Αυτά που κάνουν είναι τόσο ηλίθιοι κιόλα. Την περασμένη εβδομάδα στα Κανάρια κατηγορώ τον ΠΑΟΚ και εγώ έρχονται στη Θεσσαλονίκη και εγώ θα τους στηρίζω και θα τους κάνω. Πολλοί κόσμος απογοητεύεται από όλο αυτό το λυσαλαίο πόλεμο. Έτσι. Ναι. Ο καθένας έχει το κόμμα του. Εμείς ποτέ δεν θα πούμε σε κανέναν έτσι, τι θα ψηφίσει, δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Αλλά ναι, όχι, νομίσανε τι. Νομίζουν ότι μας φτύνουν κατάμουτρα ή μας στερούν αυτό που δικαιούμαστε. Και δεν μιλάω μόνο για τους νεοδημοκράτες.
Και το άλλο το κόμμα, ο κύριος Βασιλιάδης έχει βγει φανατικότερος του φανατικότερου. Από την αρχή έβγαλε ήδη το πόρισμα. Λοιπόν. Ο Λαζαρίδης καλά του τάχωνε. Ο Λαζαρίδης καλά του τάχωνε. Αλλά τι να τους κάνεις, αυτού να τους πίνεις να μην βρέχει. Τι να πεις. Τι να πεις. Να σε καλά, Κωνσταντίνε. Ναι. Ένα άλλο να σε πω λίγο, Κωστή, ότι να ξέρεις ότι δεν έχει πουθενά να βγει ένας συχαμερό Ολυμπιακός. Πασχάλιζε και τι γίνεται. Βγαίνει στο Συρίκο και μια μέρα τον άκουσα να σιλιδωρεί. Δεν να πειράζει. Και να το... Δεν πειράζει. Τι είναι αληθωρή. Δεν μπορεί να με λιδωρεί. Τι είναι αληθωρή. Τι είναι αληθωρή. Μα σε παρακαλώ τώρα. Θα ασχοληθώ εγώ με αυτόν. Αυτόν. Απλά φοβάται να βγει εδώ να ζητήσει συγγνώμη. Γιατί κατηγόρησε όλους τους παοξίδες. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να πει τι για μένα. Είναι πολύ μικρούλης για να πει κάτι για μένα. Έτσι. Φοβάται. Βγαίνει λοιπόν στις άλλες εκπομπές να ενισχύσει το εγώ του. Βγαίνει στις άλλες εκπομπές γιατί φοβάται να βγει εδώ να μας αντιμετωπίσει. Λοιπόν. Και σε άλλα ραδιόφωνα γιατί μου τα λένε κιόλας. Βγαίνει, αλλά έχει τον ο καημός του είναι που τον κόψαμε από εδώ. Γιατί εδώ πέρα δεν τολμά να βγει να με αντιμετωπίσει. Για αλλού δεν τολμάει να βγει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άστον, άστον. Καημένο, ένας καημενούλης είναι. Τι να κάνουμε. Και ο Τζατζαράς τον έχει κόψει. Και ο Τζατζαράς τον έκοψε ο Νίκος. Ναι, και ο Νίκος τον έκοψε. Λοιπόν, άνθρωπος που είναι Άρης και προσποιείται τον Ολυμπιακό για να έχει λόγο ύπαρξης. Να βγαίνει και να λέει λογάκια, φίλε, τι να ασχοληθώ. Τζάμπα χαλάω τα σύμφωνα μου, προτιμώ να σφυρίξω κλέφτικους σκοπούς. Παραδοσιακά τραγούδια. Έγινε να πάρω κι άλλη, βάλε την κλήρωση. Πες μου λίγο τα τρία τελευταία. Ούτε θυμάμαι, γερμανικό νούμερο είναι και δεν το θυμάμαι. Γερμανικό, Κώστας Γερμανία βάζω, να ξέρεις. Άμα κληρωθείς θα πάρεις τηλέφωνο. Έγινε, φιλιά, να είσαι γερός, να είσαι γερός. Πάμε, τελευταία γραμμή. Καλημέρα, δύο τελευταίες. Ναι! Γεια σας! Έλα γόρι μου, ζεύγει μου, βέλη και τρενούτια! Τα αδέρφια της Παρτιζάν το βγάλαν το πανό, το είδες! Τον είδες, Γκόραν! Έτσι, γιατί απλά είμαστε μια μεγάλη οικογένεια, αδέρφια. Έτσι. Και η οικογένεια όταν είναι σφιχτή, γροφιά, δεμένη, αυτό. Δεν μπορεί κανείς να την ανοίξει και τσακίζεται επάνω της όταν πέφτει. Ακριβώς. Έτσι, αυτό. Ένα δεύτερο χαίρομαι που όλα τα αδέρφια είμαστε πραγματικά ενωμένοι αυτή τη στιγμή, έτσι. Σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία που περνάμε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Έτσι, και όπως το λες. Να πω κάτι ακόμη θέλω να πω, αδέρφια. Διανύουμε την περίοδο της Μεγάλης και Αγίας Τεσσαρακοστής. Οι αδελφοί μας, η Τούλα και τα άλλα μας τα αδέρφια, η Τούλα όμως κινήθηκε σε αυτή την νηστεία και χρησιμοποιώ τον όρο κινήθηκε γιατί εμείς δεν πιστεύουμε ότι πεθαίνει κάποιος. Γι' αυτό και λέγεται κοιμητήριο και όχι νεκροταφείο. Ακριβώς, λοιπόν, κοιμήθηκε, όμως η ψυχούλα της δεν μπορεί να νηστέψει. Άρα λοιπόν εμείς που είμαστε υγιείς και μπορούμε και θέλουμε και πιστεύουμε, μπορούμε να νηστέψουμε για αυτήν, μπορούμε να κοινωνήσουμε για αυτήν, για την ψυχή της, μπορούμε να ανάψουμε ένα κεράκι και να το ονοματίσουμε για την ψυχή της και για όλα τα αδέρφια μας, έτσι. Αλλά κυρίως τώρα για την Τούλα που είναι το 40ήμερο. Και οι δικοί της μπορούν να κάνουν 40λίτουργο. Ζούμου σου λέμε, αδερφέ μου. Και μόνο ενωμένα αδέρφια. Μόνο. Περισσότερο από ποτέ. Περισσότερο από ποτέ. Βασίλη, Βαλανιδωράκη, αγορίνα μου, να είστε καλά. Υπήρχε Βαλανιδωράκη, σας αγαπάμε και το ξέρετε. Γόρι μου. Γεια σου, Γκόραν! Ζούμου σου, αδερφέ! Φιλιά, Γιώργη, φιλιά σε όλους. Φιλιά. Δεν μασάμε τίποτα. Πάμε τελευταία γραμμή, να βγάλουμε και τον τυχερό. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί! Έλα, Διονύση μου έπεσες, Διονύση μου. Έπεσε η γραμμή, τι να κάνω. Διονύση μου, σε αγαπάμε πολύ να ξέρεις. Σας ακούω κάθε μέρα, αλλά δεν μπορώ να πάρω. Έχω να δώσω δύο κουτιά ακόμα, δεν το ξέχασα. Αλλά με όλα αυτά που έχουν γίνει, πού να μείνει μυαλό. Με όλα αυτά που μας κάνουν. Μες ακούω πως το Σαβουλίδης, τα στοριά έχει κατεβάσει, με μπέλη και με γουνάρι, η μπάλα πια πως θα περάσει, ο Μαντζουράκης σταθερός, βράχος ο Παπαδόπουλος, Αγόρι μου. Τέλος πάντων, τα λέμε άλλη φορά. Διονύση μου, σε φιλώ. Να είσαι γερός. Αυτά, παιδιά. Αυτά. Μικρή, μεγάλη. Όλες οι ηλικίες. Respect στους μεγαλύτερους. Γιγαντά μου, θα μου δώσει ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 86. Να δώσω τα κρεατάκια.
Το 57. Ωχ, Παναγία μου. Δεν θα μας τρελάνουν αυτοί. Εμείς θα τους τρελάνουμε. Εμείς έχουμε τα κεντρικά. Εδώ είναι το franchise. Πείτε μου ποιος άλλος λαός δεν θα λύγιζε. Δεν θα πήγαινε στην παράνοια με όλα αυτά που έχουμε ζήσει από τις 26 Φεβρουαρίου και μετά. Πείτε μου, από το μάτς με τον Γαύρο και πέρα, ποιος άλλος άντεχε? Αυτό που γίνεται είναι ένα ψυχολογικό τεστ. Ένα τρελό ψυχογράφημα. Κρύο, ζέστη, χαρά, λύπη, στεναχώρια, οργή. Μελαγχολία, τρέλα. Περηφάνεια, αντίδραση. Όλο αυτό, ένα ποτ πουρί από συναισθήματα, απίστευτο. Λοιπόν, τα κρέατα κερδίζει. Ο Ζήσης σε 4-19. Ο Ζήσης σε 4-19. Θα πάρεις έξω τώρα, Ζήση, σε 4-19 το τηλέφωνο σου. Θα πάρεις για να σου πούμε πώς θα πας να πάρεις τα κρέατα. Θυμίζουμε, χορηγή δεύτερης ώρας είναι η Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο. Εξαιρετικά πράγματα τρώτε εκεί. Πιο νόστιμα πουθενά. 16 χρόνια κορυφαίος. Η κορυφαία παντσέτα της πόλης και όχι μόνο. Υπέροχα γλυκά, χειροποίητα. Τα εδέσματά του, φανταστικά, η ιδέα, την κανητή του πατάτα. Άστο. Τρέλα. Δεν ξεχνάτε, καλόε. Αλόι με μύρτιλο, 23-12, 200-500. Τα δύο μπουκάλια αλόι με μύρτιλο, 49-90. Και 20 ευρώ δώρα για το στομάχι σας, για την ευεξία σας. Για το ζάχαρο, παράλληλα με τη φαρμακευτική αγωγή. Και βέβαια, χαλβάς Λουκάς, υπέροχος χαλβάς νούμερο 1. Με εξαγωγές σε Αυστραλία, σε Γερμανία, Πολωνία, Αγγλία, Σουηδία, Αυστρία, Βουλγαρία. Γεύση όπως παλιά, από την πόλη έρχεται και ξεχυλίζει γεύση. Και φυσικά δεν ξεχνάμε την παιδική κατασκήνωση μια φορά και έναν καιρό εκεί στην Νέα Σκιώνη Χαλκιδικής. Ενημερωθείτε στο 256788, τηλεφωνείτε το 2310 256788, πώς μπορείτε να πάτε τα παιδιά σας δωρεάν εκεί. Αριστοτέλους 22, κάντε τη βόλτα σας, καταπληκτικά πράγματα, το παιδί σας θα το προσέξουν σαν το δικό τους, η κοινωνικοποίησή του, η διασκέδασή του, η εκπαίδευσή του μέσα από τα προγράμματα σε μια εξαιρετική κατασκήνωση στη Νέα Σκιώνη Χαλκιδικής μια φορά και έναν καιρό. Σας φιλώ γλυκά στη Μούρη, έρχεται το τρίο Μπελκάντε, έρχεται η Τρόικα, σας φιλώ γλυκά στη Μούρη. Bye, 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 ζούμου σου, λέμε και κάθε πίκρα καίμε, bye, bye, bye.